κατάλληλο για γενική παρακολούθηση. Καλό σας απόγευμα για τις πολύ γλυκές υπάρξεις που τις λέμε τα σκυλάκια μας. Είναι το πρόγραμμα μας αφιερωμένο σήμερα. Βέβαια θα ακολουθήσουν και προγράμματα για γατάκια και όχι μόνο, αλλά σήμερα φιλοξενούμε σκυλάκια και καλούμε όσους είναι άτομα με κάποιες προδιαγραφές που θα μάθουμε στη συνέχεια να υιοθετήσουν μια τέτοια γλυκιά ύπαρξη. Θα μάθουμε πολλά και διάφορα για τη διατροφή τους, για το γιατί ήταν αναγκαιότητα να γίνει αυτό το κόμμα για τα ζώα, για το πώς πρέπει να διαφυλάσσονται, για την υγιεινή τους. Να καλωσορίσουμε στο στούντιο πρώτα απ' όλα τον γιατρό Στέλιο Χωραήτη, που είναι χειρουργός κτηνίατρος. Σας ευχαριστούμε, γιατρέ. Καλησπέρα σας. Να καλωσορίσουμε τον κύριο Κυριάκο Κυριάκου, που είναι ιδρυτής και συντονιστής του κόμματος για τα ζώα. Σας ευχαριστώ και ευχαριστώ και το ΡΙΚ που έχει λόγο και ρόλο σε αυτά τα πολύ σοβαρά θέματα. Ποιο ζωάκι, πώς λένε το ζωάκι που κρατάτε στην αγκαλιά σας? Αυτή είναι η Ντέιζι, αδέσποτο Πεκινουά. Ναι. Βέβαια δεν θα το πιστεύουν και οι τηλεθεατές σας, αλλά όντως είναι αδέσποτο, δεν έχει microchip. Και έτσι επί τη ευκαιρία είπα να με συνοδεύσει εδώ στο στούντιο, ναι, και ίσως βρούμε κάποιον ή κάποιον που θα μπορούσε να το υιοθετήσει. Η ιστορία της Daisy δηλαδή βρίσκεται σε καταφύγιο αυτή τη στιγμή? Όχι, τη βρήκαμε στο χωράφι εκεί που είμαστε στην Παραμύθα. Ναι. Ένα πρωινό, προχθές δηλαδή, στις 6 ώρα. Δεν προέρχεται από καταφύγιο, αλλά βέβαια αυτά θα τα πούμε στη συνέχεια. Και για την αναγκαιότητα αυτού του κόμματος, έτσι. Σίγουρα, βέβαια. Λοιπόν, έχουμε την Λέσλι Σάξον, που είναι ιδιώτης και αγωνίζεται για ένα καλύτερο μέλλον για τα ζώα. Σας ευχαριστούμε που είστε μαζί μας, κυρία Σάξον. Καθώς επίσης και την Αγγέλα Αγαθαγγέλου, που είναι οργανωτική κόμματος για τα ζώα. Αυτού του κόμματος για τα ζώα. Μάλιστα, γεια σας. Αγγέλα μου, ευχαριστούμε πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Και ο σύνδεσμός μας με τους κοινοτικούς. Ναι. Ναι. Θα μιλήσουμε και για ράτσες, θα μιλήσουμε και για αδέσποτα, θα ακούσουμε και τις δικές σας ερωτήσεις, θα γίνει έτσι ένας διάλογος για να δούμε πού βρισκόμαστε. Γιατρέ μου, πρώτα απ' όλα, σήμερα είπαμε ότι μότο μας είναι να υιοθετήσουμε ένα σκυλάκι. Δεν είναι όποιος όμως που μπορεί να υιοθετήσει ένα σκυλάκι, δεν είναι παιχνιδάκι να το πάμε στο σπίτι μας και να πιστεύουμε ότι όλα θα είναι ως διαμαγείας. Αυτό πρέπει να γίνει κατανοητό. Πιστεύω το πιο σημαντικό σημείο πριν να γίνει μια σωστή υιοθέτηση είναι η οικογένεια που θα υιοθετήσει το ζώο ή το άτομο το οποίο θα υιοθετήσει το ζώο να νιώθει έτοιμο. Δηλαδή θα πρέπει εξ αρχής να σκεφτεί ορισμένα πράγματα όσον αφορά το σπίτι του, κατά πόσον μπορεί να φιλοξενήσει ένα ζώο, κατά πόσον μπορεί να γίνει υπεύθυνο άτομο για ένα ζώο, ούτως ώστε το ζώο να μπορέσει να έχει μια φυσιολογική ζωή. Υπάρχουν περιπτώσεις στις οποίες κόσμος αποφασίζει να υιοθετήσει ζώα χωρίς να είναι έτοιμος. Μπορεί να αποφασίσουν να το υιοθετήσουν είτε για το παιδί τους, είτε γιατί ήδη νιώθουν μοναξιά προς το παρόν. Και θεωρούν ότι είναι και παιχνίδι πολλές φορές. Και στη συνέχεια να βρεθεί κάτι πιο ενδιαφέρον και στο τέλος να το παρατήσουν στο δρόμο ή τα παιδιά βαρεθήκαν το σκυλάκι. Και στη συνέχεια ο πατέρας ή η μητέρα, λόγω του ότι ασχολούνται περισσότερο με τις δουλειές τους, εγκαταλείπουν τους ζώους στους δρόμους. Είναι ό,τι χειρότερο. Αυτό είναι ό,τι χειρότερο. Σίγουρα. Οπότε, καλύτερο να μην το πάρουμε. Πριν κάποιος αποφασίσει να υιοθετήσει ένα ζώο, το σωστό θα ήταν να κάτσει να βάλει τα πράγματα κάτω, να κάνει μια αξιολόγηση του εαυτού του και του περιβάλλοντος το οποίο ζει, να δει κατά πόσον είναι έτοιμος για τούτη την υιοθέτηση, να μελετήσει τι είδους ζώο θέλει να υιοθετήσει. Δηλαδή, αν το άτομο του ζει σε διαμέρισμα, σωστό ήταν να πάρει κάποιο ζώο το οποίο θα μείνει μικρό. Εάν είναι κάποιο ο οποίο έχει την ευχέρεια να έχει το σκυλάκι του, ας πούμε, στον κήπο, θα μπορούσε να υιοθετήσει ένα λίγο σκύλο ή ένα μεγαλύτερο ζώο. Τούτα είναι κάποια σημαντικά σημεία τα οποία πολλές φορές ο κόσμος, παρασυρώμενος από τα αισθήματα τους, μπαίνει
σε παιχνίδια τα οποία δεν θα ήθελε να μπει. Δηλαδή θα ήταν πιο σοβαρό πάντα να σκέφτονται και να παίρνουν συμβουλές που κάποιον πιο ειδικών πρωτού κάνουν κάποια υιοθέτηση. Ωραία. Και θα επανέλθουμε μετά για να δούμε και διατροφή, να δούμε και θέματα υγείας, να δούμε έτσι, περιφερειακά το τι σημαίνει να υιοθετούμε ένα ζωάκι. Κύριε Κυριάκο, εσείς γιατί κάνατε αυτό το κόμμα? Συγχαρητήρια καταρχάς που το κάνατε, αλλά γιατί το κάνατε? Βασικά είναι κόμμα για τα ζώα. Είναι πολιτικό κόμμα και δεν είναι κάτι καινούριο. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση υπάρχουν 10 πολιτικά κόμματα. Για τα ζώα. Ναι, για τα ζώα. Η Ολλανδία έχει 12 χρόνια και μάλιστα για πρώτη φορά έχουν εκλεγεί 2 ευρωβουλευτές από την Ολλανδία και τη Γερμανία και μάλιστα είχαμε εκδώσει και μια ανακοίνωση που λέμε δεν είμαστε μόνοι. Δηλαδή οι 2 ευρωβουλευτές θα είναι η φωνή των ζώων στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και δεν συμμετέχουν στην ομάδα των Πρασίνων αλλά σε μια άλλη ομάδα και είχαμε και συνάντηση στο Βελιγράδι όλα τα πολιτικά κόμματα για τα ζώα και έχουμε βάλει πλέον στρατηγικές και στόχους. Ναι, αυτό θα ρωτούσα. Δηλαδή είναι ίδρυση κόμματος για να κάνουμε άλλο ένα κόμμα ή έχετε όχι, έτσι ουσιαστικά... Όχι, είναι ξεκάθαρο, είναι μονοθεματικό. Ασχολείται με όλο το φάσμα της ευημερίας και προστασίας του ζώου. Βασικά δεν είναι για σκύλους και γάτους. Όπως ξέρετε, με το πρόσφατο κρούσμα της δερματοπάθειας στα βοηδή ή στα κατεχόμενα, αυτό δείχνει ότι υπάρχει πρόβλημα, όπως είχαμε και με την γρίπη των πτηνών, όπως είχαμε με την ψευδοπανόλινο που θανατώθηκαν 400.000 κοτόπουλα. Υπάρχουν τα θέματα ζωοικών, εξωτικά. Είναι πολύ σοβαρό θέμα, διότι τα ζώα είναι μέρος της ζωής του ανθρώπου, συμμετέχουν και μάλιστα ο καθένας από εμάς από το πρωί μέχρι το βράδυ χρησιμοποιεί τα ζωικά προϊόντα. Για την κακοποίηση των ζώων έχετε θέση, ειδικά των σκύλων και των γάτων? Βεβαίως, η κακοποίηση και η παραμέληση και η αμέλεια είναι κάτι το οποίο απασχολεί όχι μόνο το πολιτικό κόμμα, αλλά απασχολεί ολόκληρη την κοινωνία μας, διότι με ρωτήσατε γιατί δημιουργήθηκε το πολιτικό κόμμα. Πρακτικά μιλώντας, εγώ προχθές ας πούμε είχα μια καταγγελία για ένα ζωάκι που ταλαιπωρείται, ένα σκυλάκι, και πήραμε τον γιατρό το Χωραϊτή για να μας καθοδηγήσει πώς και πού να καταγγελθεί για να ληφθεί μια πρόνοια για το σκυλάκι αυτό. Αγαπητή μου Ελίνα, αυτό είναι που κάνουμε τώρα. Δηλαδή ενημερώνουμε τον κόσμο ποιες είναι οι διαδικασίες για να μπορεί να καταγγείλει μια κακομεταχείριση. Ωραία, θα έρθουμε πίσω για να ακούσουμε για αυτές τις είναι σημαντικό να γνωρίζει ο κόσμος, διότι χάνονται οι υποθέσεις από τα δικαστήρια γιατί δεν στοιχειοθετούνται σωστά. Ωραιότατα. Αγγέλα μου, έρχομαι κοντά σου και μετά θα πω στη Λέσλη, διότι είσαι η οργανωτική αυτού του κόμματος. Δηλαδή, πες μας έτσι 2 λόγια. Καταρχάς, αγαπάς πολύ τα ζώα, δίχως άλλο. Πάρα πολλά. Ναι. Έχω ήδη 3 σκύλους σπίτι μου. Από μωρό μου αγαπούσα τα ζώα. Βοηθώ το κόμμα στα meetings, βοηθώ πάρα πολλά με τους κοινοτικούς, επειδή είμαι και εγώ από την Αγγλία. Είμαι Κυπρέα όμως από την Αγγλία. Αυτά παραπάνω. Πες μου, αυτά που έχεις 3 σκυλάκια ή και γατάκια? Σκυλάκια. Μόνο σκυλάκια. Πες μας λίγα λόγια έτσι εμπειρικά από τα ζώα, δηλαδή είναι διαφορετικοί χαρακτήρες, διαφορετικές ράτσες, είναι ναι, έχω έναν German Shepherd που είναι 1,5 χρονό. Ναι. Παραπάνω φύλακας. Επειδή βρίσκομαι κάπου που δεν έχει πολλά σπίτια γύρω. Έχω και ένα mini pincher και ένα μικρό λαμπραδόρ που ήταν 2,5 μηνών. Που ήβραμε τη σπίτι στο εξωτερικό και θα αφήσει 3 εβδομάδες. Έχουν διαφορετικούς χαρακτήρες το καθένα. Ναι. Λοιπόν, Λέσλη, σε ευχαριστούμε που είσαι μαζί μας. Μπορείς να μιλήσεις ελληνικά? Όχι. Λοιπόν, θα μας πει μια κουβέντα και θα παρακαλέσουμε τον γιατρό το Χωραϊτή να μας μεταφράσει αν θέλει. Ασχολείσαι εθελοντικά με shelter. Ναι, I'm an independent rescuer. At the moment at my shelter at home, which is my house, I have 6 of my own dogs and I have 10 rescue dogs in my house at the moment. From small, big, all sizes. Ναι. Η κυρία λέει ότι ασχολείται εθελοντικά με τα σκυλιά. Έχει 16 σκυλιά στο σπίτι της, τα 6 είναι δικά της και τα 10 είναι προσωρινά μέχρι να βρουν σπίτι. Έχουν μια αγάπη όμως οι άνθρωποι αυτοί δηλωμένοι στα ζώα. Μπράβο σας. Δηλαδή πολλές
γυναίκες κυρίως από την Ευρώπη που εργάζονται και θελοντικά στα καταφύγια ζώων και μας βάζουν γυαλιά. Μπράβο τους. Είναι, αν μου επιτρέπεις, αυτοί είναι οι εθελοντές. Συγγνώμη κύριε Κυριακού, κάτι θέλει να πει Ντέιζι. Κάτι έχει δει. Λοιπόν, έχουν τον κωδικό αυτοί που συνεννοούνται. Απλά για τη Λέσλι και τους οποιουσδήποτε οι εθελοντές είναι αυτοί οι οποίοι βρίσκουν σπίτια προσωρινά και ή χρησιμοποιούν τα σπίτια τους προσωρινά για να φιλοξενούν ζώα και είναι πάρα πολλοί στη χώρα μας. Είναι αυτοί που κάνουν την περισσότερη δουλειά και οι κοινοτικοί αλλά και οι συμπατριώτες μας και είναι αυτά τα οποία λέμε στον κόσμο γιατί προηγουμένως τα κρύβαμε κάτω από χαλί. Αυτό είναι αλήθεια. Αγγέλα μου, θες κάτι να προσθέσεις πάνω σε αυτό, διότι θα πάμε σε λίγο να παρακολουθήσουμε ένα ρεπορτάζ και θα συνεχίσουμε με τον γιατρό και τον κύριο Κυριάκο. Επειδή αυτή τη στιγμή τα καταφύγια είναι γεμάτα και φεύγουν πάρα πολλά σκυλιά στο εξωτερικό. Βρίσκουμε τους σπίτια στο εξωτερικό, παραπάνω Αγγλία, Γερμανία, περίπου 12.000 σκύλους φεύγουν κάθε χρόνο και πάσουν στο εξωτερικό. Και έχουμε τεράστιο πρόβλημα με τα δέσποτα τους. Επίσης έχει μια φωτογραφία ο γιατρός, μια σκυλίτσα που ζητήσαν τη βοήθεια μας, το κόμμα για να την πιάσουμε. Τώρα στην εγγύηση μια φωτογραφία την έγκυος και πιάσαμε την και γέννησε 11 σκυλάκια. Είναι καταπληκτική η Ντέιζι, μη μου την σωπαίνετε, αφήστε την εκφράζετε, κάτι βλέπει, κάτι μας δίνετε την άδεια, δεν έχει πρόβλημα. Λοιπόν, είναι το πιο αυθόρμητο πλάσμα εδώ στο πλατό, οπότε... Έχω φωνή για αυτά, είναι εκπομπή, είναι για αυτά. Την βλέπω ότι είναι γεμάτη έκφραση και συναίσθημα και δεν ξέρω κι εγώ τι θυμώνει τώρα με κάτι. Στις 3 μέρες είναι η πρώτη φορά που την βλέπω έτσι και το χαίρομαι πραγματικά. Αντιδρά στο περιβάλλον. Μετάφραση γιατρέ, αν μπορείτε. Λοιπόν, η θέση αυτή τη στιγμή λέει, μιας και αναφερόμαστε στο κόμμα που δημιουργήσε ο κύριος Κυριάκος. Αυτή τη στιγμή λέει, εφάν τόσα υποπόταμοι πολιτικοί, αφήστε μας να φάμε και εμείς λίγα. Λοιπόν, ωραία. Να πάμε να δούμε το ρεπορτάζ έτσι για τα ζωάκια και να έρθουμε πίσω και με τηλεφωνικές. Να ευχαριστήσουμε και την Αγγέλα και την Λέσλι Σάξον που ήταν μαζί μας. Να πούμε ότι αν θέλετε κάτι να προσθέσετε, κυρία Σάξον, πριν σας αποχαιρετήσουμε. Just I hope to see the situation improving on this island. Θα ήθελα η κατάσταση να γίνει καλύτερη. Ωραία. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εμείς συνεχίζουμε. Ευχαριστώ. Συνηθίζουμε να λέμε ότι τα ζώα και κυρίως οι σκύλοι είναι οι καλύτεροι φίλοι του ανθρώπου. Δεν πρόκειται για μια απλή φράση, αλλά για μια πραγματικότητα. Τα ζώα μπορούν να προσφέρουν στον άνθρωπο συντροφιά, αγάπη και στοργή. Στις μέρες μας, ωστόσο, όλο και περισσότερα ζώα εγκαταλείπονται στους δρόμους από ασυνείδητους που θέλησαν να νομίζουν ότι αυτά αποτελούν παιχνίδι. Τα πράγματα δεν είναι όμως τόσο απλά. Όσοι αγαπούν πραγματικά τα ζώα μπορούν να αντιληφθούν ότι αυτά έχουν ανάγκες και χρειάζονται εκτός από αγάπη, φροντίδα και περιποίηση. Εμείς θελήσαμε να ρωτήσουμε τον κόσμο αν αγαπά τα ζώα και αν έχει κατοικίδια. Αν ναι, ποιες οι υποχρεώσεις μας και ποιες οι χαρές που μας δίδουν οι τετράποδοι φίλοι μας. Έχετε κάποια ζώα σπίτι σας, έχετε κατοικίδιο? Σκυλάκια. Σκυλάκια πολλά, πόσα? 2. Είναι σαν μικρά μωρά, τα αγαπάς, δίνουν σου την αγάπη τους. Εγώ σκυλάκι, ναι. Πόσα χρόνια το έχετε? Έχει 12 χρόνια. Τι σημαίνει για εσάς το σκυλάκι σας? Συντροφιά, την αγάπη μου. Όπου μου προσφέρει την αγάπη του, προσφέρω τη δική μου. Το όνομα του? Πίκη. Φυσικά και έχουμε ζώα και τα αγαπάμε και τα νοιαζόμαστε και κάνουμε και εμείς ό,τι μπορούμε να μην γίνονται αυτά που γίνονται. Τι ζώων έχετε, αν επιτρέπετε? Ένα μικρό σκυλάκι. Τα ζώα είναι συντροφιά, είναι... Ειδικά τα σκυλάκια είναι ο καλύτερος φίλος του ανθρώπου, έτσι δεν είναι? Εσείς? Ναι, έχω 3 σκυλάκια. 3, όχι 1. 3. Τα ζώα σου δίνουν αγάπη. Δεν ζητάνε κάτι ιδιαίτερο. Τρυφερότητα. Ζώα, έχετε ζώα, αγαπάτε τα ζώα? Καλό, έχω 5. 5 τι ζώα? Χίλιους. Τι είναι αυτό που προσφέρει ένα ζώο στον άνθρωπο? Αγάπη, πάντα δίπλα σου, άλλη φροντίδα και να μπανταριστός. Έχω κατοικίδιο, αλλά αγαπώ. Τι μπορεί να δώσει ένα ζώο στον άνθρωπο?
Συντροφιά. Τα ζώα τα αγαπάω βέβαια και έχω γατάκι. Τι είναι αυτό που προσφέρει ένα ζώο στον άνθρωπο? Πιστεύω ότι τα ζώα σε βοηθούν στο να χαλαρώσεις, στο να ξεχνιέσαι πολλές φορές από τα προβλήματα σου και όλα αυτά. Δηλαδή, μπορεί σε κάποιες φάσεις να είναι μπελάς, αλλά τα όσα σου προσφέρουν είναι πολύ περισσότερα. Εντάξει, πούμε τα άλλα έχω σπίτι νόη. Έχουμε στο χωράφι, κουνέγια, κοτόπουλα, τρόφιμα, να τα ταΐζει, φωτίζει. Είμαι λάτρης των ζώων, αγαπώ τα ζώα, έχω αρκετά ζώα σπίτι. Είναι το καλύτερο πράγμα για τους ανθρώπους. Ένας άνθρωπος που έχει ζώα σημαίνει είναι καλός ως άνθρωπος, ως χαρακτήρα και ως προσωπικότητα. Τι είναι αυτό που εισπράττετε εσείς από τα ζώα σας? Αγάπη. Μας πληγώνουν, αγαπούν μας και ξέρω ότι ό,τι δώσεις να ανταποδίδουν σου το. Αγαπάτε τα ζώα, έχετε κάποιον κατοικίδιο σπίτι σας? Έχουμε και σκυλάκια, έχουμε και γατάκια. Τι είναι αυτό που σας προσφέρουν τα ζώα, ούτως ώστε να επιλέγετε να έχετε σπίτι σας? Αγάπη πάνω απ' όλα που μας προσφέρουν, ειδικά ο σκύλος είναι ο πιο πιστός φίλος, προστασία. Αυτά. Ο ιδιοκτήτης έχει κάποια υποχρέωση ως προς το ζώο του? Ναι, να το προστατεύει, να το βάλει τα εμβόλια του, το φαγητό του, το σαμπού του, όλα περιποίησεις. Βεβαίως, από τα ζώα, ναι. Έχετε κάποιον κατοικίδιο? Ένα σκυλάκι. Θα σας δείξει το όνομα του? Ρωμαίος. Λοιπόν, τι είναι αυτό που προσφέρει ένα ζώο στον άνθρωπο? Τι είναι αυτό που προσφέρει ένα ζώο στον άνθρωπο? Συντροφιά, αγάπη, ζεστασιά, ό,τι προσφέρει δηλαδή ο άνθρωπος στο ζώο. Τα ζώα, όπως λέει και το ρητό, είναι ο πιο κοντινός μας φίλος. Οπότε πρέπει να τα αγαπάμε, να τα σεβόμαστε, όπως σεβόμαστε τους υπολείπους ανθρώπους. Τα αγαπάω πάρα πολύ, τα σκυλιά, τα γατιά. Έχω δικό μου. Αυτό. Τι είναι αυτό που σας προσφέρει ένα ζώο? Ηρεμία, αγάπη, σημασία, να έχεις την ευθύνη να το προσέχεις, αλλά και χαρά ταυτοχρόνως. Πάρα πολύ. Παραπάνω από τους ανθρώπους μπορώ να πω. Δεν έχουν κακία μέσα τους. Αν κάνουν κάτι, το κάνουν για να φάνε, για να προστατευτούν. Ενώ εμείς τρώμε ο ένας τον άλλο. Έχετε δικό σας ζωάκι, δικό σας κατοικίδιο? Έχουμε, ναι. Σκυλάκια, γατάκια? Γατάκι. Έχει τα εμβόλια του, του δίνουμε χάπια, κάθε μήνα φίλιατρο. Τι καλύτερο μου έχει συμβεί εγώ που έχω 3. 3 σκυλάκια. Το τέταρτο, αλλά πάει σε άλλο σπίτι τώρα. Πήρα το από τη Λευκοσία σήμερα το πρωί. Το είδα σε ένα site στο ίντερνετ. Και τώρα του βρήκα ήδη κάποιον που πάει να τον πάρω. Ελούσατε, εσείς άτι. Εγώ παίρνω αγάπη. Μόνο αγάπη. Είναι, νομίζω, είναι αρκετό. Πώς είναι όταν έχεις έναν παιδί, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Εγώ δεν έχω παιδιά, αλλά υπολογίζω πώς να είμαι αν έχω παιδιά. Είναι μεγάλη ευθύνη. Γι' αυτό όσο προσπαθώ να έβρω σε άλλα σκυλάκια οικογένειες, προσπαθώ να είμαι σίγουρη ότι μπορούν να το φιλοξενήσουν ή να το υιοθετήσουν. Χριστουγεννιάτικη συναυλία Αγάπης με την Ορχήστρα Συναυλιών Δήμου Λευκοσίας και το χοροδιακό σύνολο Αρμονία υπό τη διεύθυνση του Σταύρου Παπαντονίου την Παρασκευή 19 Δεκεμβρίου στις 8:30 το βράδυ στο Θέατρο Παλάς στη Λευκοσία. Θα ακουστούν κλασικές, βυζαντινές και παραδοσιακές συνθέσεις του διεθνούς ρεπερτορίου. Η συναυλία τελεί υπό την αιγίδα του έντιμου Δημάρχου Λευκοσίας κ. Κωνσταντίνου Ιωκάτζη. Είσοδος ελεύθερη. Εθελοντικές εισφορές υπέρ του Κοινωνικού Παντοπολίου Λευκοσίας Αγκαλιάζω είναι ευπρόσδεκτες. Χορηγός επικοινωνίας ΡΙΚ. Αυτή την Πέμπτη στις 10 το βράδυ στο ΡΙΚ θα είμαστε τετατέτ με τον Τάσο Τρίφωνος. Να είστε όλοι εδώ. Βλέπω τη ζωή με σπρώχνει αισθηκτωδώς στο να ζήσω την εφηβεία μου, την οποία δεν έχω ζήσει. Δεν τη βλέπεις την περιουσία σου να εξαφανίζεται από την πρώτη στιγμή. Για να φτάσει σε αυτό το σημείο να μας κατασχέσουν τα χρήματά μας, όλοι αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να βρεθούν και να πληρώσουν για αυτό που έχουν κάνει και να μας αποζημιώσουν. Αυτά τα λεφτά τα δούλεψα, με αυτά τα λεφτά πήρα ένα σπίτι, έζησα 20 χρόνια. Η Κωνσταντίνα σε ένα εξομολογητικό τέτα-τέτ. Την εκπομπή σας προσφέρει η Alpha Bank.
Τώρα η Aegean Visa σας χαρίζει διπλά μίλια για όλες σας τις αγορές παντού. Ελάτε πιο κοντά στο επόμενο ταξίδι. Aegean Visa κάνει τις αγορές σας ταξίδια. Εν τους αντέχω. Όλοι νύχτα έρχονται άσο μου και να κουτρέφω. 1000 χρόνια να τα γυρεύκετε, εν τα βρίσκετε. Εσύ που κάνα τούτη η ευλομένη λευκού. Μα σαν να τσεπάσινες πέ μου. Σφιχτοσέρα, το μένα ντρέπεσαι. Εν κατεβαίνω, διότι μόλις σου ντζήσω, λιμπουρκάζω ούλος. Τέλειωνε, να μην αρκέψω να σε ρωτσάζω, α. Έχει καλύτερο πράγμα, κύριε Σταύρο. Να πιένεις σπίτι σου, να βρίσκεις τη γυναικούα σου, και με το τραπέζι στρωμένο. Το βράδυ θα κάνω γιουβαρλάκια βολέμου. Γιουβαρλάκια. Έχει καλύτερο πράγμα που μια γυναίκα που να σε περιποιείται. Στο κρεβάτι. Έλα ρε Παναγία μου, σου για μέσαινα. Και πού θες να είναι μωρέ, στο γιουβέτσι? Μα τσιμάσαι με την κυρία Γκέτη. Ποιο? Εγώ. Αν υπάρχει έστω και ένας ποντικός εδώ μέσα, το καφενείο θα κλείσει. Ποντικός ρε, ποντικός! Φύγε ρε που δαμεί ρε, μα πεθάνε να μας πάρει η βυσίδα. Το πρώτο μας λύκειο που φιλοξενούμε σήμερα στο Πόσα Ξέρεις. Γιατί του συλλεύω και το δικό σου χάδι θα γυρεύω. Είναι καπετάνιος του γλυκού νερού. Ποιο είναι το εθνικό φυτό της Κύπρου μετά από απόφαση του Υπουργικού Συμβουλίου το 2006. Θα γυρίσει η βασίλισσα της Θήβας και εγώ ένας μαγεμένος φαραώς. Ρε, ψεύδω σαν μορτάκι να βουήξει η γειτονιά. Πάρε το μαλώνο και το βρυστό. Άιντε την καρδούλα του ράγισο. Από πού πηγάζει ο ποταμός Γιαλιάς? Από πού είστε? Δεν σας ρωτήσω. Από το Γιαλιά. Μάλιστα. Έτσι ξαφνικά, όπως μπήκε στη ζωή μου, να φοβάμαι μη σε χάσω ξαφνικά. Λοιπόν, να καλωσορίσουμε την Μαρία Σταμάτη, την Βίκη Νικολάου και την Άζια Γεωργίου, μαζί με σκυλάκια που είναι από καταφύγιο αδέσποτα. Σας ευχαριστούμε, κυρίες μου, που είστε μαζί μας. Ευχαριστούμε, μας καλέσατε. Θα ακούσουμε όλες αυτές τις εμπειρίες που έχετε καταγεγραμμένες ως εθελόντριες και θα πάμε και στα υπόλοιπα μας θέματα. Να ακούσουμε όμως και τον Χρήστο Κάρουλα, που είναι πρόεδρος του Συνδέσμου Προστασίας Ζώων Λάρνακας, Αμοχώστου, στο καταφύγιο Αραδίπου. Κύριε Κάρουλα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πώς πήγαμε με τις καταστροφές στη Λάρνακα, δηλαδή επηρεάστηκε και το καταφύγιο? Ευτυχώς δεν είχαμε απώλειες, δεν γύρισε τα ζώα, απλά όμως έχουμε γεννήσει λάσπες, είχαμε αρκετά. Αλλά ευτυχώς τα ζώα δεν έχουν κινδυνεύσει. Τώρα έχετε πολλά δέσποτα και τα δίδετε σε προσιοθεσία. Αυτή τη στιγμή προτείνουμε στον κόσμο, εάν θεωρηθούν ότι είναι κατάλληλοι και θεωρούν ότι μπορούν να βαστάξουν αυτή την αγάπη αφενός που μπορεί να προσφερθεί από το σκυλάκι, αλλά και ήδη να δώσουν αυτό που πρέπει. Πόσα σκυλάκια? Έχουμε αρκετά ζώα. Έχουμε γύρω στα 150-160 ζώα ανά πάσα στιγμή στο καταφύγιο, δυστυχώς. Έρχεται ο κόσμος να τα γνωρίσει και να τα πάρει στο σπίτι του? Ο κόσμος έρχεται, φυσικά τον τελευταίο χρόνο όχι όσο παλιά. Ναι. Παρόλο που τα έξοδα δεν είναι πολλά για ένα σκυλάκι, να το πούμε και αυτό. Όχι, δεν είναι. Δεν μπορώ να πω ότι είναι ιδιαίτερα μεγάλα. Ναι. Αλλά δυστυχώς οι εγκαταλείψεις είναι πολλές. Και προσφέρετε έτσι αφιλοκερδώς όλη σας τη βοήθεια, μεγάλη ομάδα αντιλαμβάνομαι. Είναι μια ομάδα καθαρά εθελοντικά. Δεν είναι μόνο το καταφύγιο που τρέχουμε στην Αραδίπου. Μαζεύουμε ζώα στον δρόμο που μας τηλεφωνούν, τραυματισμένα, χτυπημένα, εγκαταλειμμένα, γατιά, σκυλιά, καθημερινά.
Εγώ θα πω ότι είναι το καλύτερο δώρο εφόσον αισθάνονται ότι είναι σε κατάσταση να μπορούν να προσφέρουν αυτό που έλεγε και ο γιατρός πριν, δηλαδή να είναι υπεύθυνοι ως άτομα. Η κάθε οικογένεια είναι μια ευλογία να έχει ένα σκυλάκι. Συμφωνούμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μιλούμε με το καταφύγιο Αραδίπου. Να πάμε και στον κύριο Πάμπο. Κύριε Πάμπο, καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα. Τι κάνετε, είστε καλά? Είμαστε εδώ και συζητάμε για τα σκυλάκια σήμερα. Αυτό που έχετε έτσι εσείς να μας δώσετε ως μαρτυρία από την πείρα που έχετε στην αποκομίση ως... Ο κόσμος πρέπει να αρχίσει να υιοθετά λίγα σκυλάκια, διότι έχει αρκετά σκυλάκια που είναι στον δρόμο. Είναι κρίμα από το Θεό να πηγαίνουν ορισμένες φορές και να αγοράζουν ένα σκυλί και στο τέλος να μην το σέβονται και να το πετάσουν. Και πρέπει να κινητοποιηθούμε όλες οι μονάδες που έχουν τα σκυλιά, τα δέσποτα, όλα τα καταστήματα, τα pet shop, όλοι όσοι μπορούν να βοηθήσουν για κάτι καλύτερο για τα δέσποτα. Τώρα, είναι και σημαντικό να γνωρίζει κανείς τις ιδιαιτερότητες της κάθε ράτσας, γιατί έχουμε και σκυλάκια φιλικά προς τα παιδιά, σκυλάκια τα οποία, δεν ξέρω, εσείς θα μου πείτε, από την πείρα που έχετε. Από την πείρα που έχω, είναι ο καλύτερος εκπαιδευτής ή καλύτερος... Πώς να χειριστεί ένα σκύλο είναι η ιδιοκτήτης του σκύλου. Όταν του δείξει στοργή, αγάπη, αφιερώσεις χρόνο, του δώσεις σημασία να βγει τη βόφτα του, το φαγητό του, να παίξεις μαζί του, είσαι ο καλύτερος εκπαιδευτής και ο καλύτερος σύντροφος προς το σκυλί. Άρα είναι αντιγράφει τις δικές μας συνήθειες. Ακριβώς. Αυτό που θα του δείξουμε εμείς θα αντιγράψει. Ό,τι θα του δείξει το καθρέφτη θα σου δείξει. Το ίδιο και ο σκύλος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, ευχαριστώ, καλό απόγευμα. Γεια σας, γιατρέ μου. Έτσι είναι. Αυτή είναι η κατάσταση, δηλαδή αυτό που θα δείξουμε, θα πάρουμε. Σίγουρα. Θα ήθελα να συμπληρώσω κάτι. Έχει σημασία το πώς ζει και πώς μεγαλώνει ένα σκύλος. Ένα σκυλάκι το οποίο μεγαλώνει μέσα σε ένα σπίτι και έχει συνεχόμενη επαφή με κόσμον, το επίπεδο σκέψης του ανεβαίνει. Η ανταλλαγή ενέργειας μεταξύ του ζώου και του ιδιοκτήτη είναι μεγάλη, με αποτέλεσμα το σκυλάκι να αναγκάζεται να αναβαθμίσει λίγο τον εγκέφαλο του για να είναι σε συνεχόμενη επαφή και να καταλαβαίνει τον ιδιοκτήτη. Επικοινωνούμε με σκέψη, γιατί να σας πω την αλήθεια, εγώ έχω σκυλάκι. Και αισθάνομαι ότι επικοινωνούμε με τη σκέψη μαζί με το δικό μου το σκυλάκι. Δεν ξέρω. Είναι και body language, αλλά είναι περισσότερο η εναλλαγή ενέργειας. Διότι όλα βασίζονται στην ενέργεια. Ακόμα και η σκέψη, οτιδήποτε συμβαίνει σε αυτόν τον κόσμο, οφείλεται στην ενέργεια. Άρα το συλλαμβάνει. Άρα, βεβαίως το συλλαμβάνει. Για παράδειγμα, τώρα επειδή έχω τρακ γιατί είμαι στην τηλεόραση, το σκυλάκι το νιώθει. Και νιώθει και το ίδιο τρακ. Εγώ το βλέπω με τους παλμούς του. Παράλληλα, ένα ζώο το οποίο έχει να κάνει έχει καθημερινή επαφή με κάποιον άνθρωπο. Αναγκάζεται να βρίσκεται σε συνεχόμενη επικοινωνία με τον άνθρωπο. Και σημαντική είναι αλλαγή ενέργειας μεταξύ των δύο. Ένα σκυλάκι το οποίο βρίσκεται εγκατελειμμένο σε ένα χωράφι δημένο από κάτω από μια χαρουπιά και η επαφή του μπορεί να είναι κάθε Τετάρτη και Κυριακή με τον ιδιοκτήτη. Δυστυχώς ο εγκέφαλος του να παραμείνει σε έναν επίπεδο αρκετά χαμηλό και δεν θα μπορεί να προσφέρει στον άνθρωπο εκείνα που θα μπορούσε να προσφέρει. Προσφέρουν τα πάντα στον άνθρωπο. Η αλήθεια είναι ότι άμα είμαστε στεναχωρημένοι, για παράδειγμα, το δικό μας το σκυλάκι μπορεί να μείνει 24 ώρο δίχως φαγητό. Είναι παράξενο το πώς μπορεί να συλλάβει και να ταυτιστεί με τη χαρά μας, με τη λύπη μας, με το κάθε νιώθει τι. και διαβάζει την απουσία σας, η οποία ίσως να του προκαλεί στρες. Γιατί ίσως δεν υπάρχει λογική εξήγηση γιατί λείπεται, ας πούμε, από το σπίτι. Θα έρθω κοντά σας για να μας πείτε και λίγο τα ημερήσια, δηλαδή τι πρέπει αυτός που θέλει να υιοθετήσει σκυλάκι να κάνει και τι πρέπει να ξέρει για τη διατροφή του και για την υγεία του. Να πάρω άλλο ένα τηλέφωνο και να προχωρήσω στις κυρίες. Κύριε Χαράλαμπε μου, σας ακούμε. Εγώ ενδιαφέρομαι για ένα σκυλάκι μικρό όμως, Λύκο. Λύκο? Ναι. Έχει έτσι ράτσα Λύκο. Από πού είστε? Λεμεσό. Από Λεμεσό, άρα θα πάει στο Σύριους. Στο Σύριους. Πες μας, Άζια μου. Σε ακούει ο κύριος Χαραλάμπος. Γεια σας, κύριε Χαραλάμπε. Εγώ ενδιαφέρομαι για ένα σκύλο για να τον έχω φύλακα. Μάλιστα, και πού... Για πάντα σκυλάκια εγώ. Μάλιστα, λοιπόν, για να μην κρατάμε στον αέρα την γραμμή, απλά να σας δώσουμε το τηλέφωνο του καταφύγιου, να επικοινωνήσετε μαζί μας, να σας εξηγήσουμε πώς δουλεύει το καταφύγιο και ποιες είναι... Πού είναι το καταφύγιο?
Είμαστε κάτω στη Μονή, όπως έρχεστε παλιόδρομο Λεμεσού Λευκωσίας. Ναι. Μετά το Μοντε Καπούτο, στα δεξιά υπάρχει ένα στρίψιμο προς Εκκλησία Αγίου Επιφανίου. Θα δώσουμε το τηλέφωνο και να πάρετε εκεί. Υπάρχει 24 ώρα. Δώστε το στον αέρα το τηλέφωνο. Λοιπόν, το τηλέφωνο είναι 97-780-779. Εντάξει. Λοιπόν, ναι. Παρακολουθούμε και την οθόνη, θα γράψουμε τώρα σε λίγο το τηλέφωνο, το έχουμε ήδη. Πάμε και στην επόμενη γραμμή, παρακαλώ. Κύριε Γιάννη μου, σας ακούμε. Άλλο, χαίρετε. Χαίρετε. Χαίρομαι για το πρόγραμμα σας. Και εμείς χαιρόμαστε πολύ. Εγώ έχω καταντήσει με 34 κιλούς, όλοι οι αδέσποτοι. Εσάς πρέπει να σας φιλοξενήσουμε στο πρόγραμμα και το κόμμα των ζώων να σας δώσει και ένα βραβείο, να σας τιμήσει με μια πλακέτα. Ναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι. Τα ζώα μας δίνουν χαρά, ευχαρίστηση και δεν το βρίσκω καθόλου δύσκολο να κοιτάζω 34 κιλούς. Είναι διαφορετικοί οι χαρακτήρες τους? Είναι διαφορετικοί. Ναι. Μας αγαπούν, μπορεί να σου πω παραπάνω από το κάθε άλλο. Και θέλω να ευχαριστήσω τον φίλο μου, τον Γιώργο Βασιλείου, τον κτηνίατρο, που με βοηθά αφάνταστα στο κάθε τι που χρειάζομαι. Απαγορεύεται να λέμε ονόματα. Να σας πω την αλήθεια, πρέπει να διαφυλάξουμε κάποιες γραμμές εδώ. Αλλά τα ευχαριστώ είναι πάντα καλοδεχούμενα. Θεωρώ ότι όλοι οι κτηνίατροι πια είναι εκεί επίποδος για να βοηθήσουν. Όταν σε βοηθά κάποιος πρέπει να το εκτιμάς. Λοιπόν, καλή συνέχεια στις υιοθεσίες σας. Ευχαριστώ για να κοπιάσετε κάποια μέρα να δείτε πώς τους έχουμε και πώς... Θα κρατήσουμε το τηλέφωνο σας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θέλετε κάποιο σχόλιο, γιατρέ? 35 σκυλιά δεν είναι εύκολο. Δηλαδή, τι χρειάζεται? Είναι πρώτα απ' όλα εμβόλια 2 φορές το χρόνο? Το εμβόλιο μια φορά το χρόνο χρειάζεται. Μια φορά το χρόνο. Βέβαια, εξαρτάται και από τις συνθήκες. Στην Κύπρο είναι αρκετό, αν γίνεται μια φορά το χρόνο, των πολλαπλών των εμβολίων. Βέβαια, τελευταίως υπάρχουν διάφορες επιδημίες με το λεγόμενο Kennel Cough, που είναι έναν είδος βήχα, το οποίο δημιουργεί αρκετά προβλήματα κατά περιόδους που έχουμε ψηλές υγρασίες κλπ. Και τελευταίως ξεκινήσαμε να εμβολιάζουμε και για το Kennel Cough, ούτως ώστε να έχουμε μεγαλύτερη προστασία και πρόληψη. Άρα ένα το εμβόλιο. Ναι, και ό,τι ήθελα να πω, εγώ συγχαίρω τον κύριο με τα 35 σκυλιά. Βέβαια, θέλει πολύ προσοχή το να έχεις πάρα πολλά σκυλιά. Γιατί είναι σημαντικό να τα έχεις, αλλά να τα περιποιάσεις και να τα φροντίζεις. Είναι ένα μικρό shelter αυτό, ένα μικρό καταφύγιο, όπως το ναι, και βέβαια βοηθά τον και ο συνάδελφος ο Γιώργος, ο οποίος είναι και φίλος μου. Το συγχαίρω, μπορεί να προσέχει τα 35 σκυλιά, όμως γενικά θα συστήνα λίγο προσοχή με τους μεγάλους αριθμούς, γιατί πολλές φορές μπορούμε να μπούμε σε ένα παιχνίδι, να παρασυρθούμε, να υιοθετήσουμε περισσότερα σκυλιά και στο τέλος να μην μπορούμε να τα φροντίσουμε. Να υιοθετήσουμε σκυλιά, αλλά με τον σωστό τρόπο. Δηλαδή να μπορούμε και να τα φροντίσουμε. Όχι στο τέλος να τα υιοθετήσουμε και να μην έχουμε να τα ταΐσουμε αναγκαστικά, να μένουν χωρίς τροφή, ίσως και χωρίς νερό, γιατί ο χρόνος μας είναι περιορισμένος. Και στο τέλος να ταλαιπωρούνται τα σκυλιά από τη μια ταλαιπωρία στην άλλη. Άρα ένα είναι η προσοχή που επιστήνεται, 2 είναι το εμβόλιο το ετήσιο, 3 είναι ένα χαπάκι για το έντερα, αν δεν κάνω, για το στομάχι. Ναι, είναι η αποπαρασίτωση που πρέπει να γίνεται 3-4 φορές το χρόνο προληπτικά και θεραπευτικά σε ορισμένες περιπτώσεις. Αφήστε τα αν θέλετε, αφήστε τα και ελεύθερα. Ναι. Λοιπόν, βέβαια, σημαντικό, εάν έχουμε είτε ένα σκυλί, είτε 2, είτε 15, είτε 35 σκυλιά, σημαντικό να τους έχουμε μια σωστή διατροφή. Γιατί πολλές φορές για χατήριν της ποσότητας μειώνουμε την ποιότητα. Όταν κάποιος έχει ένα σκυλί, μπορεί πολύ εύκολα να τον ταΐζει μια από τις πλέον ακριβές τροφές. Μπορεί ακόμα και να του δίνει και φρέσκο κρέας χωρίς να υπάρχει πρόβλημα, το οποίο δεν απαγορεύεται. Δεν απαγορεύεται, με μέτρο βέβαια, γιατί εννοείται ότι ο λύκος, ο σκύλος είναι απόγονος του και τα χρωματοσώματα τους έχουν 99% ομοιότητα, η καθαρή διατροφή του βασίζεται στην πρωτεΐνη, το οποίο είναι κρέας, το οποίο είναι και ομόν.
Στο σκύλο όμως δεν συστήνουμε τα ομά κατά κορώ, γιατί πολλές φορές μπορεί να γίνει μετάδοση ασθενειών κλπ. Εκτός βέβαια σε ορισμένες περιπτώσεις που έχουμε αδύνατα ζώα, συστήνουμε ίσως λίγο βοδινών ομών. Όμως επειδή συνήθως... Φρούτα μπορούν να τρώνε, σαλατικά. Δεν θα έλεγα ότι είναι μέρος της διατροφής τους, παρόλο που σε πολλές περιπτώσεις τους αρέσει να τρως φρούτα γιατί έχουν ζάχαρη και τους αρέσουν τα γλυκά. Ο σκύλος ξέρουμε ότι είναι ζώο σαρκοφάγο. Άρα χρειάζεται πρωτεΐνη, χρειάζεται σάρκα. Το σημαντικό. Τώρα οι τροφές είναι η εύκολη λύση που δίνουμε, γιατί περιέχουν και τις βιταμίνες τους κλπ. Και υπάρχει ένα balance βιταμινών και ιχνοστοιχείων. Ναι. Λοιπόν, χωρίς όμως να απαγορεύεται το φρέσκο κρέας. Αλλά γλυκά, ζάχαρη, γλυκά, ζάχαρη απαγορεύονται. Σοκολάτα είναι και δηλητήριο. Σοκολάτα περιέχει μέσα θεοδρομίνη, η οποία θεωρείται δηλητηριώδης ουσία. Γαλακτοκομικά. Γαλακτοκομικά νοουμένου ότι δεν έχουν lactose intolerance, δηλαδή μπορούν να κάνουν την πέψη τους κανονικά, δεν υπάρχει πρόβλημα. Αλλά πάρα πολλά σκυλιά έχουν πρόβλημα με τα γαλακτοκομικά, τα οποία μπορεί να τους προκαλέσει διάρειες κλπ. Μου επιτρέψετε κύριε Κυριάκου να πάρω λίγο το λόγο, δώσω το λόγο στις κυρίες και μετά να έρθω κοντά σας, γιατί είναι θελόντες. Μαρία μου, να σε ακούσουμε εσένα. Πόσο καιρό δουλεύεις στο καταφύγιο? Ένα χρόνο. Ναι. Ένα χρόνο. Πού, στη Λευκωσία? Και τι έχεις δει έτσι με τα μάτια σου? Δώσε μας εικόνες από αυτά που ζεις. Εντάξει, πρώτη φορά που πάει όποιος να είναι, ας πούμε, είναι λίγο καταθλιπτικό. Γιατί? Αλλά, εντάξει, γιατί είναι σκυλιά στο καταφύγιο. Τραυματισμένα? Όχι τραυματισμένα, απλώς δεν έχουν οικογένεια, είναι μόνα τους. Ναι. Αυτό. Και τα φροντίζετε, τους δίνετε καθημερινή φροντίδα? Ναι, καθημερινή φροντίδα. Ναι. Όσο μπορούμε, εθελοντές βοηθάμε. Έχεις σκυλάκι στο σπίτι σου? Έχω τώρα 2. Τι σε όθησε να ασχοληθείς με τον εθελοντισμό? Πάντα αγαπούσα τα ζώα, πάντα βοηθούσα. Ναι. Όποτε έβρισκα κάτι στον δρόμο, ας πούμε. Αυτά που κατάλαβες με το να είσαι εκεί, δηλαδή πολλοί λένε ότι αυτά τα σκυλάκια είναι ιδιαίτερα ευαίσθητα, είναι ιδιαίτερα αισθάνονται ευγνωμοσύνη. Αν μπορούσα να τα είχα όλα σπίτι μου. Τόσο καλά. Τόσο καλά, ναι, αν μπορούσα. Να πάρουμε και την κυρία Ρεβέκα. Κυρία Ρεβέκα, σας ακούμε. Λίτα μου, πρώτα απ' όλα θέλω να σε συγχαρώ για την εκπομπή για τα ζώα και που δίνετε με αυτόν τον τρόπο την ευκαιρία σε κάποια αδέσποτα σκυλάκια να βρουν μια ζεστή αγκαλιά για να τα φροντίσει και να μην βρίσκονται στα ψυχρά καταφύγια που δυστυχώς αντιμετωπίζουν και το πρόβλημα της ευθανασίας εκεί. Είμαι και παλιά σου συμμαθήτρια και ξέρω και την αγάπη σου για τα ζώα. Επίσης, θα ήθελα μου, τώρα σε κατάλαβα. Παλιά μου συμμαθήτρια, πράγματι. Έχουμε πάρα πολλά χρόνια, Ρεβέκα. Ναι. Είμαστε στο γυμνάσιο Λύκειο μαζί, το 5ο, αγάπη μου. Ναι. Σε θυμάμαι και την ευαισθησία σου και την αγάπη σου και όλα, Αγγέλε μου. Και εγώ σε θυμάμαι. Λοιπόν, και θα ήθελα να συγχαρώ, Ελίτα μου, και εγώ τους εθελοντές που πίστεψέ με, γιατί έχω ήδη αμπύρα, ξοδεύουν και χρόνο που πολλές φορές δεν τον έχουν, αλλά τον βρίσκουν για να βοηθήσουν αυτές τις ψυχούλες και ξοδεύουν και χρήμα για να βοηθήσουν και να καλύψουν τη δική μας ανευθυνότητα, γιατί δυστυχώς ως Κύπροι δεν χαρακτηριζόμαστε από υπευθυνότητα απέναντι στα ζώα. Έτσι, αυτοί οι άνθρωποι πραγματικά είναι ήρωες. Πίστεψέ με, είναι ήρωες, γιατί στη ζωή τι είναι ο ηρωισμός? Είναι μια πράξη αυτοθυσίας και θυσιάζουν χρόνο για να βοηθήσουν, Ελίτα μου. Είναι πολύ ωραία τα λόγια σου, Ρεβέκα μου. Πραγματικά έτσι είναι. Είναι μεγάλη υπόθεση και μάλιστα σε ό,τι αφορά την Κύπρο. Βέβαια θα μας τα πει ο κύριος Κυριάκου αυτά σε λίγο. Έχουμε άλλωστε πολλή ώρα μπροστά μας. Έχουμε δει και κακουργήματα να συμβαίνουν με Μα πέρα από τα κακουργήματα που είναι εμφανή και φωνάζουν, είναι και τα άλλα κακουργήματα που αφήνουν τα ζώα τους να αναπαράγονται ανεξέλεκτα, που δυστυχώς όταν το ζώο τους γεννά θεωρούν ότι το να το πετάξουν τα μικρά τα σκυλάκια σε έναν καταφύγιο, οι εθελοντές θα τους βρουν σπίτια. Ενώ δεν είναι έτσι, Ελίτα μου. Τα βλέπουμε να πεθαίνουν, τα βλέπουμε να υποφέρουν.
Και μπράβο σε ανθρώπους όπως εσύ που φέρνουν το πρόβλημα στην επιφάνεια. Ευχαριστούμε πραγματικά. Να είσαι καλά, κούκλα μου. Και εγώ χάρηκα που σε άκουσα. Γεια σου, Άγγελε μου. Γεια σου, Ελίτα. Καλή συνέχεια. Βίκυ μου, να σε ακούσουμε. Εγώ, βάσει αυτό που είπε η Ρεβέκα, θα έλεγα ότι η μοναδική πρόληψη των αδέσποτων είναι η στήρωση. Από τη στιγμή που υπάρχουν τόσα πολλά δέσποτα στην Κύπρο, είναι κρίμα να ζευγαρώνουν, να αναπαράγονται, να φέρνουν από το εξωτερικό καθαρό αίμα σκυλιά, τα οποία θα έλεγα ότι ορισμένα από αυτά που έρχονται είναι και παράνομες φυλές. Αυτό πρέπει να στερώνονται. Σε βλέπω για αγκαλιά με ένα πανέμορφο σκυλάκι, το οποίο είναι, τι είναι, λαμπρατόρ? Όχι, ίσως να έχει touchhound ή μπασέτ μέσα του. Ναι. Το συγκεκριμένο σκυλάκι το πήρε μια κοπέλα από δημαρχείο. Θα τα θανατώνατε σε λίγες μέρες. Τα πήρε, πληρώσε τα έξοδα του, στήρωσε κτλ. Και τα πήραμε στο καταφύγιο. Το συγκεκριμένο το έχουμε 4 μήνες. Θα έχει ερωτευτεί, έχει όνομα? Είναι πολύ καλό. Τη φωνάζουμε Λίλη, αλλά... Λίλη. Εντάξει. Η Λίλη λοιπόν ψάχνει μια μαμά. Και η Τζούλη. Και η Τζούλη εδώ την έχουμε 8 μήνες. Η Τζούλια είναι, τι είναι? Είναι ημίαιμο. Λοιπόν, τα ημίαιμα είναι και πιο έξυπνα. Ναι. Και όχι μόνο πιο έξυπνα. Με κοιτάζει ο γιατρός περίεργα. Εγώ λέω τα δικά μου γιατρές, εσείς θα με διορθώνετε. Αν κρίνω από τους ανθρώπους, είναι πιο έξυπνοι, μας λένε, και πιο ενδιαφέροντες. Και πιο υγιή. Γιατί κάθε ράτσα έχει τα προβλήματά της. Τα ημίαιμα, ζευγαρώνοντας, δεν είναι καθαρό αίμα από μια φυλή σε άλλη φυλή. Έτσι αποφεύγουμε, βέβαια ο γιατρός θα μας το βεβαιώσει. Θέλω να το εξηγήσω λίγο, γιατί είναι αφιλεγόμενες οι απόψεις. Βασικά, τα καθαρόμα, όταν παίρνουμε έναν καθαρό αίμα σκυλί, ξέρουμε τι έχουμε. Έχουμε έναν ύψος δεδομένων, έχουμε ένα χαρακτήρα δεδομένων, κάποια χαρακτηριστικά τα οποία δημιουργηθήκαν όταν δημιουργήθηκε η συγκεκριμένη ράτσα. Εξαρτάται και από τους γονείς του. Μερικές φορές κάποια σκυλιά συμφωνώ ότι εξαρτάται και επιθετικά, και γι' αυτό και κάποια σκυλιά με επιθετικότητα, κάποιοι μπρίτες θα στηρώνουν. Βέβαια, όμως κατά 80 με 90% ξέρουμε τι παίρνουμε. Δεν λέω ότι είναι και το καλύτερο. Εγώ υποστηρίζω ότι πρέπει να υιοθετούνται τα δέσποτα. Απλά προσπαθώ να το εξηγήσω από επιστημονική άποψη τι γίνεται. Τώρα, όταν διασταυρώνονται δύο καθαρόμια μεταξύ τους, η πρώτη γενιά που θα βγει χαρακτηρίζεται από το λεγόμενο hybrid Vigor effect, το οποίο είναι έναν effect στα γονίδια. Τα σκυλάκια της πρώτης γενιάς παίρνουν όλα τα καλά χαρακτηριστικά από τους γονείς τους. Γι' αυτό πολλές φορές τα ημίαιμα βγαίνουν πιο έξυπνα από τους καθαρόαιμους. Βέβαια, ενώ συνεχίζεται η διασταύρωση των ημίωμων μεταξύ τους, το μπέρδεμα γίνεται λίγο πιο μεγάλο. Οπότε, ναι, έχουμε πιο έξυπνα και πιο ανθεκτικά ζώα και τούτον είναι αποδεδειγμένο, αλλά δεν αποκλείεται, ας πούμε, σε κάποιες περιπτώσεις να έχουμε και εξαιρέσεις. Τούτον είναι αποδεδειγμένο επιστημονικά. Ναι, μας μιλάτε ως επιστήμη. Λοιπόν, να μου επιτρέψετε να πάρω και την κυρία Ελένη που περιμένει και να συνεχίσουμε. Η συζήτηση συνεχίζεται και να συμμετέχετε. Δεν χρειάζεται να σας δώσω εγώ το λόγο. Αν θέλετε κάτι να παρεμβάλλετε στη συζήτηση, είστε ευπρόσδεκτες. Κυρία Ελένη, παρακαλώ. Παρακαλώ. Σας ακούμε. Καλησπέρα σας, συγχαρητήρια και σε εσάς και στις κοπέλες όλες για την αγάπη στο σκυλιό, γιατί τα αγαπάω και εγώ πολύ. Μπράβο. Έχω και εγώ ένα σκυλάκι, πολύ 2 χρονών, και όταν είμαι λυπημένη κάθεται και με βλέπει στα μάτια και μου φυλάει τα χέρια πώς να με παρηγορήσει. Κυρία Ελένη μου, διάβαζα σήμερα που έλεγε ένα άρθρο ότι μέτρησαν, λέει, τη συμπεριφορά του σκύλου. Μας λατρεύουν. Μας λατρεύουν. Ναι. Κυρία Ελίτα, πριν 6 χρόνια είχα έναν άλλο σκυλάκι. Δεν ήταν όμορφο. Ήταν όπως τον αλουπό. Είναι όπως τον αλουπό. Ήταν ένα καλό σκυλάκι. Όταν ερώτησε ο άντρας μου με το εγκεφαλικό, κατάλαβε πως ήταν άρρωστος ο μάστρος του και πέσαμε το βράδυ, ήταν με τον κεφαλικό και εγώ δεν τον κατάλαβα. Και γύριζε την καρκόνα και έκαμε μου εμέναν έκλαιγε. Και έκαμε μου πήγαινε στο μάστρο του συνέχεια. Και που την ημέρα εκείνη ούτε περίπατο γύρεψε να πάει, ούτε όλη μέρα μέσα που κάτω που είναι η καρκόλα του
Ευτυχώς έγινε και πάλι δεν του ζήταν να τον πάρει περίπατο. Τέτοιον καλό και αγαπητό σκυλάκι που μας αγάπα. Δεν τον εξώθησε στα 14 του χρόνια. Και μέχρι σήμερα δεν τον ξεχνώ, γιατί διαπαιδαγώγησα τον εγώ με την αγάπη μου, με τι θα κάνει, θα παυτεί έξω, θα κοιμηθεί, όλα ό,τι του έλεγα. Καταλάβαινε. Να μια σχέση, όπως την περιγράψατε πριν. Και τώρα έχω και αυτήν την κορούδα που είναι, δεν ξέρω το υδάτσα της. Μόνο ο γιατρός το ξέρει. Και είμαι πολλά ευτυχισμένη, διότι είμαι και μόνη μου και έχω και άγχος λόγω με τον άντρα μου που είναι άρρωστο, ξέρω εγώ. Και είναι αυτόν το σκυλί με ξιαχώνει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Ελένη. Θέλω να ρωτήσω και κάτι το γιατρό, σε παρακαλώ. Σας ακούει. Γιατρέ, είπετε πριν λίγο για το βήχα και είπετε ένα φάρμακο, είναι τι είναι, χάπι. Αυτή η επιδημία. Βασικά ο βήχας είναι μια ασθένεια η οποία μεταδοτική μεταξύ σκύλων, μεταδίδεται με τον αέρα. Νομίζω ότι το καλύτερο θα ήταν να αποταθείτε στο γιατρό σας. Έχει ειδικό εμβόλιο για την ασθένεια που γίνεται προληπτικά. Η ασθένεια τούτη ονομάζεται Kennel Cough. Βήχας του Kennel. Κάμνη και κάτι έχει στο λαιμό του. Τι ηλικίας είναι το ζώο σας? 2 χρονών τώρα. 2 χρονών είναι μικρό, πολύ πιθανό να είναι Kennel Cough. Αλλά είναι καλύτερα να το πάρετε στο γιατρό σας να το εξετάσει. Να το πάρετε, έχω τον γιατρό του τακτικό. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και χάρηκα που όλες οι κοπέλες αγαπούν τα ζώα. Ευχαριστούμε, να είστε καλά. Αν μπορούσα και είχα χώρο, μπορούσα να πάρω άλλο ένα. Αλλά δεν έχω χώρο, είμαι πάνω και το σκυλάκι μου έχω το μέσα στο δωμάτιο μου. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Ακούσαμε μια υπέροχη μαρτυρία σχέσης σκυλιού με την μητέρα του και την οικογένειά του. Κύριε Κυριάκου, επειδή σας έχουμε ώρα που δεν σας ακούσαμε, θέλετε κάποιο σχόλιο? Και εσείς αγαπάτε πάρα πολύ τα ζώα για να ιδρύσετε και αυτό το κόμμα. Αλλά από όσα λέχθηκαν, θέλετε κάτι να πείτε? Βασικά, θα ήθελα να σχολιάσω λίγο το θέμα του ιδιώτη, ο οποίος έχει 34 σκύλους. 35 σκύλους. Ότι η φιλοζωία είναι καλό πράγμα, αλλά θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, γιατί να μην δημιουργούνται άλλα προβλήματα είτε στους γείτονες είτε να έχουν... Και αυτό, μια αγωγή, διότι εάν είναι και οι υποδομές, δεν μπορούμε να κατηγορούμε, για παράδειγμα, τους ασυνείδητους κυνηγούς οι οποίοι έχουν στα κλουβιά σκύλους 5-10, δεν έχουν αποχετεύσεις, δεν έχουν άδειες από την πολεοδομία, δεν έχουν άδειες από την τοπική αρχή. Γι' αυτό θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Δηλαδή δεν μπορούμε να πηγαίνουμε να κατηγορούμε. Είπαμε πριν ότι θα μας λέγατε, άμα δούμε κακοποίηση ζώων, πού να την καταγγέλουμε. Καταρχήν, θα πρέπει να γνωρίζει ο κόσμος ότι υπάρχουν 2 νομοθεσίες. Είναι ο περισκύλων νόμος που, όπως γνωρίζετε, θα συζητήσουμε με άρθρο στη Βουλή για τις καινούργιες αλλαγές που αφορά σκύλους. Αυτά, να σας πω την αλήθεια, δεν αφορούν την εκπομπή μας. Είναι πολιτικά και καλά κάνετε που κάνετε τη δουλειά σας. Θα πρέπει να γνωρίζουν πρακτικά μιλώντας. Πού να πάμε άμα δούμε κακοποίηση. Από τη στιγμή που ένας πολίτης δει ότι υπάρχει κακομεταχείριση, το πρώτο πράγμα που θα κάνει, που το συμβουλεύουμε, είναι να πάει στον αστυνομικό σταθμό να δώσει κατάθεση. Και επίσης να ενημερώσει και το κτηνιατρίο το τοπικό. Η αστυνομία αυτή τη στιγμή είναι ευαισθητοποιημένη. Είχαμε και τις συναντήσεις με τον Υπουργό Δικαιοσύνης και των Αρχηγών και μπορώ να σας πω ότι αμέσως ακούνε τον πολίτη. Δεν ήταν όπως το παρελθόν. Θα το καταγγείλει στην αστυνομία, θα στοιχειοθετηθεί η υπόθεση και το κτηνιατρίο θα ελέγξει. Θα πάνε να πάρουν το σκυλάκι που είναι κακοποιημένο, άμα συμβαίνει μια κακοποίηση. Η κακοποίηση... Δηλαδή παρατηρούμε σκυλάκια τα οποία είναι αφημένα. Δεν μπορείς να πάρεις το σκυλάκι από τον ιδιοκτήτη. Αλλά θα το καταγγείλεις στην αστυνομία και το κτηνιατρίο θα πάει με επιθεωρητή όντως να επιβεβαιώσει και με την έκθεση που θα κάνει στην αστυνομία στοιχειοθετείται η υπόθεση. Άρα ως εκεί είναι τα πράγματα σήμερα. Εκτός αν κινδυνεύει άμεσα η ζωή. Εάν κινδυνεύει άμεσα, τότε η διαδικασία θα πρέπει να ενημερώσει αμέσως το κτηνιατρίο για να μπορέσουν να πάνε
και η αστυνομία βέβαια, για να διερευνήσουν την υπόθεση. Υπάρχει όμως το εξής. Μετά τη συνεδρίαση φυσικά, γιατί η αστυνομία δεν μπορεί να δράσει χωρίς να κάνει κατάσχεση, πρέπει να κάνει σε βαρκιαγή στην Παρακαλώ. Υπάρχει όμως το εξής πρόβλημα, κυρία Ελίτα. Το πρόβλημα είναι ότι για να γίνει μια καταγγελία στην αστυνομία και να προχωρήσει η αστυνομία το περιστατικό, απαιτείται ο ίδιος, το ίδιο το άτομο το οποίο παρατήρησε ότι υπάρχει, ξέρω εγώ, στη γειτονιά μια κακοποίηση ζώου, απαιτείται να δώσει κατάθεση και να την υπογράψει. Άρα βάζει τον εαυτό του σε προσωπικό κίνδυνο. Αυτά πρέπει να τα δείτε. Αυτό είναι το πρόβλημα. Κοιτάξτε όμως, ένα λεπτό, να το ξεκαθαρίσουμε. Το πολιτικό κόμμα είναι εδώ που έρχεται στην περίπτωση που ο πολίτης δεν θέλει να αποκαλυφθεί. Μας το καταγγελεί εμάς και εμείς κάνουμε αυτά που πρέπει να κάνουμε. Πάμε και στον κύριο Γιώργο που περιμένει η ώρα. Κύριε Γιώργο. Ναι, καλησπέρα σας. Γεια σας, σας ακούμε. Πάρα πολύ ωραίο το πρόγραμμα σας. Εγώ έχω 3 σκυλάκια. Ναι. Ένα είναι τα μίνι, βουλντό μίνι, έναν λαμπραντόν μίνι και ένα φόξι μίνι. Ναι. Θέλω να ρωτήσω τον γιατρό αν μπορώ να το ταΐσω κόκκαλα. Το μικρούλι. Τους αρέσκουν τα κόκκαλα πάρα πολύ. Και δεν ξέρω, βλάστηκα εγκαλά που κάνω ή είναι εγκαλά. Δυστυχώς, κύριε Γιώργο, τα κόκκαλα κάνουν έναν καλό και πολλά κακά. Το μοναδικό καλό που προσφέρουν τα κόκκαλα είναι όσον αφορά την καθαρότητα των δοντιών. Αλλά κινδυνεύει άμεσα ο σκύλος σας να του σταθεί έναν κόκκαλο, να πάθει διάτρηση του ισοφάγου, να του προκαλέσει γαστρίτιδα και να ξεκινήσει αμέσως με τα κόκκαλα. Εάν είναι κάποια ηλικία, τότε ίσως να του δημιουργηθεί κάποια δυσκολιότητα και να έχει πρόβλημα να κάνει τις ανάγκες του. Κόμμα είναι 10 μηνών. 10 μηνών. Ναι, μπορεί μάλιστα να δίνεται κόκκαλα εδώ και πολύ καιρό και να μην συνέβη και τίποτε. Όμως κάποια στιγμή θα συμβεί. Οπότε καλύτερα να αποφεύγετε τα κόκκαλα. Καλά, ρώτησα ο γιατρό μου ότι μπορώ να αποφεύγω, αλλά να αποφεύγω, λέει, τα κόκκαλα του κοτρόπουλου. Οτιδήποτε σπάζει και πάει κάτω απαγορεύεται. Οτιδήποτε δεν μπορεί να το μαζίσει, να το σπάσει και να το καταπιεί, επιτρέπεται. Ευχαριστούμε τον κύριο Γιώργο. Θα ακούσουμε και τον πατέρα Σάβα. Πατέρα Σάβα, σας ακούμε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, την ευλογία σας κιόλας. Του Κυρίου, να είστε καλά, ο πατέρ Σάβας είναι του Αγίου Κυπριανού. Μάλιστα. Απλώς ήθελα και εγώ να σας συγχαρώ για το εξαίρετο πρόγραμμα και τις κοπέλες τις οποίες ο εθελοντισμός πάνω απ' όλα είναι ευχής έργων και για αυτά τα σκυλιά. Εγώ είμαι κάτοχος 3 σκυλιών, ένα γερμανικουλικό σκυλού, ένα Yorkshire μικρό και έναν Πεκινουά. Τι ωραία. Συγχαρητήρια, πάτερ. Αν είχα την ευκαιρία θα ήταν γεμάτο το σπίτι μου από σκυλιά. Εκείνο το οποίο όμως με θλιβεί και με στεναχωρεί αφάνταστα είναι κατά την περίοδο του κυνηγείου, ασυνείδητοι κυνηγοί ξαπολούν και αφήνουν ελεύθερα σκυλιά τα οποία δεν τους βγαίνουν και κυκλοφορούν αδέσποτα ψάχνοντας έναν κομμάτι φαγητών να φάνε και μια στέγη. Είναι εγκληματικό. Είναι εγκληματικό, διότι τα παίρνει ο κοινοτάρχης, σε 3 μέρες αν δεν βρεθεί κάτοχος του σκύλου, τα παιδιά θα πάνε, τα σκυλιά θα πάνε για θανάτους. Αυτό για μένα είναι έγκλημα να το βλέπω. Εγώ πρόσφατα είχα στο σπίτι 2 σκυλιά τέτοια. Αυτό πρέπει να το αντιληφθούν και για να στην υπεύθυνη. Δεν ξέρω εγώ πού να αποταθώ, λέω. Είμαι και ιερέα στο σχήμα που δεν με βγαίνει να καταγγείλω στις αστυνομίες. Αλλά πρέπει οι κυνηγοί να μπουν στην ευσυνειδησία. Ναι. Πάντως σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ξέρετε, έχει μεγάλη σημασία και για όλη την Κύπρο που ακούει τώρα τον ιερωμένο, τον άνθρωπο της Εκκλησίας, για την αγάπη του, για τις ψυχούλες αυτές. Άλλωστε είναι πλάσματα του Θεού. Ακριβώς. Είναι πλάσματα που μας έδωσε την ευθύνη τους ο Θεός. Σύμφωνα με την πίστη μας. Ο κύριος Κυριάκου, πατέρα Σάβα, θέλει κάτι να σας ρωτήσει. Πατέρα Σάβα, με ακούτε? Έκλεισε, αλλά θέλει κάτι να το ρωτήσει ο κύριος Κυριάκου. Το τι ήθελα να ρωτήσω είναι όταν ήμουν στο Εδιμβούργο. Παρευρέθηκα σε μια εκδήλωση στην εκκλησία όπου ο ιερέας ευλογούσε, ήταν μια συγκεκριμένη ημέρα, μια φορά τον χρόνο, ευλογούσε τα ζώα. Και ερχόντουσαν στην εκκλησία και τα ευλογούσε. Δεν ξέρω αν μπορεί να γίνει και αυτό στην Κύπρο, διότι υπάρχει και η εντύπωση και συζητείται και ευρέως ότι η εκκλησία είναι εναντίον, ναι μεν αγαπούν τα ζώα, αλλά λέει τα ζώα δεν έχουν ψυχή
Και τώρα να μην μπούμε σε αυτή τη συζήτηση. Απλά θέλουμε να γνωρίζουμε την πλάση με τα φυτά, με τα ζώα. Ναι. Το θέμα είναι να υποφέρουν και αυτά, πονούν και αυτά και αισθάνονται και αυτά. Από τη στιγμή που και η Εκκλησία παραδέχεται ότι είναι πλάσμα του Θεού, εξάλλου όπως το είπετε και εσείς καλά το είπετε, ο Θεός έβαλε τον άνθρωπο να ονομάσει και να προστατεύει τα ζώα και τα φυτά, θεωρούμε ότι θα είναι και αρρωγός σε αυτήν την προσπάθεια και να γίνουν και πιο... Ναι, πάντως τον ευχαριστούμε πάρα πολύ τον πατέρα Σάβα. Εσύ, Άσια μου, δεν σε ακούσαμε καθόλου. Έτσι, υπάρχουν πάρα πολλά θέματα. Τι κρατάς πρώτα απ' όλα? Αυτή είναι η Ήρης. Η Ήρης. Λοιπόν, η Ήρης είναι... Η Ήρης είναι 6 μήνων, 7 μήνων τώρα. Την βρήκαμε στο δρόμο σε άθλια εγκατάσταση. Για να το πάρω στη ήταν για σκυλάκι 3 μηνών, ενώ ήταν 6. Λοιπόν, βασικά... προφανώς ήταν κακοποιημένη και λόγω των αντιδράσεων της με τους υπόλοιπους ανθρώπους και τα ζώα. Ήταν τελείως ατροφική, δεν είχε σχεδόν καθόλου κρέας πάνω της και άρχισε και στρώνει όπως τη βλέπετε. Είναι πολύ παιχνιδιάρα και είναι και προς υιοθεσία. Πάντοτε με τη διαδικασία του καταφυγιού φυσικά. Λοιπόν, απλά να θίξω δύο πολύ σημαντικά θέματα. Το ένα είναι όσον αφορά το θέμα που αναφέρει ο κ. Κυριάκος για το θέμα εκκλησίας. Δεν είναι καθαρά θέμα εκκλησίας. Απλά να πω στον κόσμο ότι πολλοί λένε ο κόσμος πεινάει και εσείς τρέχετε τα σκυλιά. Να σημειώσω και απλά να ενημερώσω ότι σε καμία περίπτωση το ένα δεν αναιρεί το άλλο. Σε ευχαριστώ, Άσια μου, ξέρεις, γιατί αυτός που βοηθά οποιονδήποτε θα βοηθήσει οτιδήποτε και πάντα θα είναι παρόν. Δεν διαφωνώ ότι υπάρχουν οι εξαιρέσεις που ακούμε, γιατί όπως υπάρχουν αυτοί που κακοποιούν, υπάρχουν και αυτοί που υπερβάλλουν με το θέμα αν αγαπώ. Λοιπόν, απλά να τονίσω. Εκεί είναι μονή, είναι άλλο πράγμα. Όπως υπάρχει σε όλα τα πράγματα, σε όλες τις υποθέσεις. Λοιπόν, το ένα δεν αναιρεί το άλλο. Να μην ακούμε αυτόν το ότι υπάρχουν άνθρωποι που πεινάνε και εσείς τρέχετε τα σκυλιά. Σε καμία περίπτωση δεν παίρνουμε από το ένα για να δώσουμε στο άλλο. Αντιθέτως, σε μια κοινωνία πρέπει να υπάρχει μια ισορροπία και σε κάθε κομματάκι κάποιος πρέπει να στέκει εκεί. Ας σε ρωτήσω κάτι μικρό και να πω, είναι 3 τηλεφωνικές που περιμένουν να θέσουν τις ερωτήσεις τους, τις μαρτυρίες τους. Εσείς τι παίρνετε? Γιατί κάθε εθελοντής που προσφέρει λέει παίρνω μεγάλη χαρά. Δηλαδή το ακούμε συνεχώς. Πρόσφερε, λέει, χρήματα, πρόσφερε φαγητό, πρόσφερε υπηρεσίες. Μα πήρα, λέει, πολύ μεγάλη χαρά από αυτό και αυτό και αυτό. Εσείς τι παίρνετε? Δεν υπάρχει λέξη που να αντιπροσωπεύει. Λέμε χαρά, λέμε ευτυχία, αλλά βασικά δεν υπάρχει λέξη. Στην ουσία, καμιά φορά διαρωτόμαστε και οι ίδιοι ότι κάνοντας κάτι, μια δουλειά στο σπίτι κουράζεσαι. Κάνοντας μια δουλειά που θα αποφέρει κάτι στο καταφύγιο ή σε ένα σκυλάκι το οποίο θα βρει σπίτι, εφραίνεσαι. Δηλαδή, ούτε καν έχεις την κούραση που θα κουράζεσαι να σφογγάριζες στο σαλόνι σου, ας πούμε. Είναι διαφορετικό και το κάνει, βγαίνει από μόνον του. Να το βάλουμε έτσι λίγο πιο απλά για να καταλάβει ο κόσμος αυτή τη χαρά. Το τι παίρνουμε εμείς και όλοι αυτοί οι οποίοι ασχολούνται με τα θέματα της ευημερίας, ξέρετε ποιο είναι? Είναι να συμπάσχει και να βάλει τον εαυτό του στα παπούτσια του λέμε του ζώου. Πάντως το ζώο πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε, κύριε Κυριάκο. Μας δίνει κάτι που δεν μας το δίνει άνθρωπος. Λέμε, εάν είσαι κουτσός, στραβός, ό,τι για να έχεις θα σου δώσει την αγάπη. Θα σου δώσει την απόλυτη του αγάπη. Δεν σε διαλέγεις, αποδέχεται για αυτό που είσαι. Για αυτό που είσαι. Πάμε λοιπόν σε 3 τηλεφωνικές. Κύριε Χαραλάμπου, σας ακούμε. Καλημέρα σας. Γεια σας. Συγχαρητήρια στην εκπομπή σας και στους καλεσμένους σας. Να είστε καλά. Εγώ έχω 3 σκυλιά, 2 πούτο. Το ένα το πήρα από το δρόμο και για να το υιοθετήσω πήγα στην αστυνομία, το έδωσα, δεν βρέθηκε ιδιοκτήτης και το κράτησα. Μάλιστα. Και έχω και έναν άλλο σκυλί κυνηγετικό, τα οποία υπεραγαπούμε όλοι στην οικογένεια. Ναι. Και σε όσους δεν αγαπούν τα σκυλιά, έχω να πω ότι όποιος δεν αγαπά τα ζώα, δεν αγαπά ούτε τους ανθρώπους. Πολύ σωστό να αυτό συνηγορούν όλοι όσοι παρευρίσκονται εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Χαραλάμπους. Πάμε και στην κυρία Γεωργία. Αλλο. Γεια σας, κυρία Γεωργία. Ναι, Μαρία το όνομα μου. Καταρχάς, να σας δώσω τα συγχαρητήρια μου σε εσάς, κυρία Ελίτα, για το πρόγραμμά σας και σε όλους τους εθελοντές προς τα καταφύγια. Εγώ έχω γατάκια καταφύγια, τα οποία τα πλήστα ήταν αδέσποτα. Ήθελα όμως μέσω του προγράμματος σας να παρακαλέσω για έναν τυφλό σκυλάκι. Το σκυλάκι αυτόν το πήρε, ήταν αδέσποτο μωρών, μια αλλοδαπή, η οποία εργάζεται του στην Κύπρο, το είχε σαν μωρό. Ήταν συνέχεια μαζί της στο σπίτι.
Είναι 7 χρονών, έπρεπε όμως να φύγει από την Κύπρο και τώρα το φροντίζουν άλλες φίλες της. Έτσι ήθελα να κάνω έκκληση μέσω της εκπομπής σας, εάν μπορεί αυτό το σκυλάκι να υιοθετηθεί. Είναι πολύ φιλικό από ό,τι μου είπα, δεν είναι ούτε πολύ μεγάλο ούτε πολύ μικρό. Ωραία, έχουμε και τηλέφωνο για υιοθεσία που ενδιαφέρθηκαν. Το λέμε και τώρα και θα το δώσουμε και σε όσους ενδιαφερθούν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Έχουμε άλλο ένα τηλέφωνο. Κυρία Κουρτέλα. Ναι, το έχω δώσει στην παραγωγή. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Κυρία Κουρτέλα. Θέλω να σας πω ότι εχθές το Σαββάτο με επισκέφτηκε ένα σκύλο λαμπρατό με χάσκι, ο οποίος έχει γαλανό μάτι και καφέ μάτι. Το δεύτερο είναι πολύ καλό σκύλος, είναι αρσενικός. Δεν ξέρω από πού έφυγε και ήρθε. Εγώ τον έχω στο σπίτι μου. Το έχει κοιτάξει. Ποιος το ψάχνει, δεν ξέρω. Θέλω το τηλέφωνο μου να... Κάτι ρωτάει η Άσια, να την ακούσουμε. Κυρία Γεωργία, το έχετε κοιτάξει για microchip το σκυλάκι, το έχετε σκανάρει? Πες μου. Το έχετε κοιτάξει για microchip? Έχει, ναι, δύο. Ένα στο αυτί του το ένα και ένα στο άλλο. Είναι αρσενικός. Έχει microchip, δεν έχει στοιχεία. Ναι, γιατρέ, πήγε στο κτηνίατρο να ελεγχθεί για microchip. Το εμπειράτε σε κάποιο κτηνίατρο? Εγώ ζήτησα από το κτηνίατρο να έρθει και δεν με είχε αυτό να το δει. Τι να κάνω, ζήτησα έχει 2 μέρες που παίρνω προστασία ζώα. Λέει μου δεν μπορεί να έρθει. Μισό λεπτό, ένας θα μας απαντήσει. Το ψάχνουν το σκύλο, είναι κρίμα, είναι τόσο καταρόαιμος. Λοιπόν, διαδικασία, θέλεις Άσια? Αν έχει τσατσού στο φτύ, 2 που έχει, ένα στο ένα και ένα στο άλλο. Διαβάζονται οι αριθμοί που είναι πάνω στο αυτί? Δεν μπορώ να τους διαβάσω. Είναι τόσο μερωμένο όπως ένα μικρό μωρό. Περιοχή που το βρήκατε, περιοχή που ζείτε? Ανάγια. Ανάγια. Κύριο δρόμο, Ανάγια απέναντι που το περίπτερο. Μπορείτε να καλέσετε στο σύνδεσμο κοινοφίλων. Ναι, και αστυνομία ακόμα ειδοποίησα. Σύνδεσμο κοινοφίλων και να δώσετε τον αριθμό που έχει στο φτύν το σκύλο, τουλάχιστον αν καταφέρουν να βρουν αυτόν που το έχει κάνει breed, ίσως να έχει αρχείο ο κύριος αυτός και να μπορέσει να βρει τον ιδιοκτήτη. Γιατρέ, κάτι θέλετε να προσθέσετε? Μακάρι, διότι λυπούμε, ο άντρας μου είναι τόσο με τα σκυλιά, έχω γάτους, είμαι υποχρεωμένα, το έχω δημένο. Εκλαίει όλη την ώρα. Πώς να μην κλαίει? Είναι και μεγάλος. Ναι, ναι. Κυρία Γεωργία, αν μπορείτε να διαβάσετε τον αριθμό του τατουάζ στο αυτήν του. Κουρτέλα είναι. Το ένα. Ναι. Πάρτε, να σας δώσω το τηλέφωνο του ομίλου κοινοφίλων και πάρτε τους έναν τηλέφωνο να σας πούν ποιος είναι ο ιδιοκτήτης. Αν μπορώ να το διαβάσω το νούμερο, είπες μου. Ναι, αν μπορείτε να το διαβάσετε. Αν όχι, τότε να πρέπει να πάει σε κάποιο γιατρό το σκυλάκι. Ζήτησα να έρθει και δεν είχε από εκείνον το μηχάνημα να το κοιτάξει. Ναι, δεν μπορεί να έρθει βεβαίως. Μπορείτε να βοηθήσετε, κύριε Κυριακού, να Πάντως είναι πολλά κρίμα, πάρα πολλά κρίμα. Είναι τόσο καλό, όπως ένα μωρό. Να επικοινωνήσει μαζί μας μετά την εκπομπή και θα το λύσουμε. Ωραία, δώστε το τηλέφωνο αν θέλετε. Ευχαριστώ, να το δώσω. Το 99-416-852. Να ρισκούμε την διαδικασία και αν μπορούμε να επικοινωνήσουμε και 416-852. 99-416-852. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, καλά Χριστούγεννα και σε εσάς. Γιατρέ, τι αφήσαμε πίσω? Τι θεωρείτε ότι είναι σημαντικό να λεχθεί? Το πιάσαμε το πράγμα έτσι λίγο σφαιρικά. Λίγο τι τρώμε, λίγο τι... Θα ήθελα να κάνω μια παρέθεση και ένα σχόλιο σε μια προηγούμενη τηλεθεάτρια. Επειδή, εντάξει, ελέγχθηκε ότι οι ασυνείδητοι κυνηγοί που αφήνουν τα σκυλιά τους στους δρόμους κλπ. Εγώ θα ήθελα να πω ότι δεν ανήκουν όλοι στην ίδια κατηγορία και δεν βράζουν όλοι στο ίδιο καζάνι. Υπάρχουν και καλοί, υπάρχουν και κακοί. Επιπλέον, προηγουμένως είχε γίνει κάποιον άλλο σχόλιο για τους Κύπριους. Ότι γενικά εμείς οι Κύπριοι δεν αγαπούμε τα ζώα, είμαστε ασυνείδητοι και ούτω καθεξής. Εγώ είπα ότι είμαστε δύο διαφορετικοί τύποι. Εγώ βλέπω αυτή τη στιγμή 5 Κύπριους εδώ, οι οποίοι είναι στην εκπομπή σας. Ναι. Επιπλέον, εκείνο που ήθελα να πω είναι ότι επειδή η Κύπρος είναι μικρή κοινωνία, οτιδήποτε γίνει, θα το δει κάποιο, θα το βγάλει στη φόρα, θα γίνει γνωστό από τα κανάλια κλπ. Γιατρέ, γι' αυτό έχουμε πρόβλημα τώρα. Αυτό είναι το παράπονο πολλών. Όχι, βγαίνουν και κάποια στη φόρα. Ένα στα χίλια. Δεν είμαι τη άποψη και διαφωνώ κάθετα ότι όλοι οι Κύπροι δεν αγαπούν τα ζώα. Όχι, αντιθέτως. Απλά το πρόβλημα στην Κύπρο, με το οποίο θα έλεγα
προηγουμένως, το πρόβλημα στην Κύπρο, και απολογούμε αν σας έχω διακόψει, είναι καθαρά θέμα ότι δεν είναι μορφωμένοι σωστοί Κύπροι. Πριν 10 χρόνια έρχονταν ένας τουρίστας στην Κύπρο και έλεγε: οι Κύπροι με φιλοξενήσαν, μου ανοίξαν το σπίτι, με ταΐσαν κτλ. Δεν είναι κακός κόσμος ο Κύπριος. Δεν είναι κακός λαός. Είναι αμόρφωτος όσον αφορά το θέμα των ζώων. Δεν έχουμε την αγωγή. Δεν υπάρχει παιδεία. Εμείς, σαν καταφύγιο, έχουμε κάνει ένα πρόγραμμα. Λοιπόν, θα πάρω όλες τις απόψεις να ολοκληρώσω. Θα ήθελα να ολοκληρώσω όμως. Και πάλι όμως δεν μπορούμε να μιλούμε γενικά. Εγώ μπορώ να σας αποδείξω, ας πούμε, ότι ίσως ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού υπεραγαπά τα ζώα. Απλά εκείνο το μικρό το μέρος του πληθυσμού το οποίο δεν αγαπά τα ζώα εκδηλώνεται τόσο έντονα που γενικά αποκτήσαμε τούτη την εικόνα. Ότι δεν αγαπούμε τα ζώα. Εγώ δεν μπορώ να πιστέψω ότι είτε οι Άγγλοι, είτε οι Γάλλοι, είτε οποιοδήποτε άλλο αγαπούν περισσότερο τα ζώα από εμάς. Απλά είναι μεγάλη η κοινωνία εκεί και δεν ακούεται σε τόσο μεγάλο βαθμό. Εάν μπείτε στο ίντερνετ και ψάξετε, θα δείτε ότι σε όλες τις χώρες γίνονται. Τούτα δεν είναι μόνο οι Κύπροι. Δεν ξέρω αν μπορούμε να δούμε και ρατσούλες από ζωάκια, από φωτογραφίες, έτσι, να τα συζητήσουμε και αυτά λίγο. Κύριε Κυριάκου, εσείς αν θέλετε κάτι να προσθέσετε, να διαφωνήσετε, να συμφωνήσετε. Αυτό που θα ήθελα να πω είναι το εξής, ότι εδώ δεν είναι το θέμα αν υπάρχουν ασυνείδητοι ή ασυνείδητοι κυνηγοί και αν η κοινωνία μας είναι μικρή και αυτά επειδή είναι μικροί βγαίνουν πιο έντονα προς τα έξω. Αυτό το οποίο λέμε εμείς είναι ότι υπάρχει ένας κύκλος, ο μακάβριος κύκλος, και σε αυτόν τον κύκλο συμμετέχουν τα καταστήματα πώλησης ζώων, οι κυνηγοί, οι παράνομες εκτροφές και από την άλλη μεριά είναι τα καταφύγια. Είναι ένας κύκλος ο οποίος όταν βρέθηκα με την πρόεδρο του RSPCA, της Βρετανικής Εταιρείας Προστασίας Ζώων, και της είπα αυτό το πράγμα, ένας οργανισμός ο οποίος ιδρύθηκε το 1823 και της έκανε εντύπωση γιατί της μίλησε για τον κύκλο. Όλοι αυτοί οι παίκτες, συσσαγωγικά, θα πρέπει να συνεργαστούμε για να βρούμε λύση. Ο υπερπληθυσμός της Κύπρου. Λύση σε τι πράγμα? Να βρεθεί ποιο είναι λύση. Το πρόβλημα μας? Το πρόβλημα είναι ότι υπάρχουν οι παράνομοι εκτροφείς, υπάρχουν αυτοί οι οποίοι, για παράδειγμα, θυμούνται ότι το βαρέθηκαν το ζωάκι, το βαρέθηκαν και το αφήνουν στα χωράφια. Λοιπόν, ο έλεγχος, γι' αυτό μιλάμε ότι έλεγχος αστυνόμευση, ούτε τα σωστά άτομα. Αλλά το χειρότερο είναι οι παράνομες εκτροφές των ζώων, οι οποίες γίνονται και λόγω της οικονομικής κρίσης. Έχουμε ανθρώπους οι οποίοι εκτρέφουν ζώα και τα πουλούν για να βγάλουν 5-10 ευρώ. Να πάρουμε την κυρία Μιχαέλα και να έρθω και κοντά σας για να σας ακούσω. Παρακαλώ, κυρία Μιχαέλα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Θέλω να πω ότι εγώ υιοθέτησα πριν 10 χρόνια ένα σκυλάκι από το καταφύγιο. Από το καταφύγιο. Η μάμα του είχε επιληψία. Ναι. Και κανένας δεν ήθελε το συγκεκριμένο σκυλάκι. Ενδιαφέρατε εγώ σπίτι μου μικρή τότε βέβαια. Ήμουν 10-12 χρονών. Και κανένας δεν το ήθελε στην οικογένεια μου, αλλά εγώ έκανα τα πάντα να μείνει, γιατί πάντως θα φύγω το σκυλάκι, θα φύγω και εγώ από μέσα στο σπίτι. Τώρα έχω 3 σκυλάκια. Το ένα ήβραμε το στα βουνά. Ήταν με 5 μεγάλους σκύλους και αυτό ήταν 2 μηνών. Το κράτησα γιατί δεν μπορούσα να το δώσω. Και έχω ακόμα ένα που το γέννησε η σκυλίτσα μου κάτω, η μεγάλη. Και πάλι δεν μπορούσα να το δώσω. Πείτε μου κάτι, είναι διαφορετικοί οι χαρακτήρες τους. Δηλαδή να μην περιμένουμε ότι το κάθε σκυλάκι, ακόμα και της ίδιας ράτσας. Όχι, καμιά σχέση. Ειδικά ο μικρός που τον έκανε η σκυλίτσα μου είναι με μίνι ντόπερμαν. Είναι σαν μικρό σατανάκι. Νομίζω κανένας άλλος δεν θα μπορούσε να τον αντέξει όσο τον αντέξα και όλοι έτσι μου λένε. Ότι μπράβο σου που τον αντέχεις. Να είστε καλά. Αλλά τώρα είμαι έγκυος. Και επειδή είμαι η μόνη που το φροντίζω τα συγκεκριμένα, όλοι λαλούν μου να τα δώσω γιατί ποιος να τα παίρνει περίπατον όταν θα είσαι με την κοιλιά στο στόμα. Και εγώ τους λέω ότι δεν μπορείς να δώσεις τα μωρά σου. Και εγώ έτσι νομίζω. Τώρα δεν ξέρω, Βίκη, κάτι θες να πεις γι' αυτό? Ευχαριστούμε πολύ. Δυστυχώς είναι πολύ λυπηρό να πούμε τέτοια. Θέλετε στήρωση? Πρώτον, η στήρωση πρέπει να στηρώσει τη θηλυκιά της. Φτάνει γέννες, αφού τα βρήκε η ίδια δέσποτα. Άρα βλέπει το πρόβλημα στην Κύπρο. Καλά κάνεις και τα λες για να μαθαίνουμε πώς θα συμπεριφερόμαστε. Πρέπει να στηρώνονται, γιατί είναι κρίμα. Ήδη έσωσε κάποια και έχει κάνει ίδια γέννα. Εντάξει, κάπου σε αυτή την περίπτωση πρέπει να φροντίσει η ίδια η κοπέλα να δοθούν για υιοθεσία σε σωστά σπίτια. Ναι, σίγουρα, αλλά πάνω απ' όλα είναι να στηρωθεί. Και όχι μόνο είναι η πρόβλεψη των αδέσποτων, αλλά είναι και αποφεύγουμε και αρκετές
ασθένειες στο σκύλο και αρσενικών αλλά και θηλυκών. Δεν είναι μόνο τα θηλυκά, είναι και τα αρσενικά. Εμπειρία να της γέννα της σκυλίτσας. Έχει DVD, μπορεί να είναι κάποιος καλύτερο να μην το... Και κάτι άλλο που ήθελα να διευκρινιστεί πριν περάσω και σε εσάς, έτσι καταληκτικά μιλώντας. Γιατρέ, είπατε πριν ότι η συνήθεια της μάνας παραδίδεται στο νεογνώ. Δηλαδή, σε παλαιότερο πρόγραμμα σας είχαμε ρωτήσει το ότι το τάδε σκυλάκι, νεογέννητο, έμαθε εύκολα τον τρόπο να μπορεί να λειτουργήσει έξω από το σπίτι. Δηλαδή, ενώ οργανικά... Τι εννοείται ακριβώς? Να εκπαιδευτεί. Περισσότερον πιστεύω είναι θέμα εκπαίδευσης από τον ιδιοκτήτη, όχι τόσο από τη μάνα, όσο από τον ίδιο τον ιδιοκτήτη. Επιβάλλεται από τη στιγμή που θα υιοθετήσει κάποιος ένα ζώο να έχει σταθερές ώρες που θα το παίρνει στον περίπατο του, σταθερές ώρες φαγητού. Το φαγητό δεν πρέπει να το αφήνουμε εκεί να τρώει ανεξελεκτά το ζώο. Πρέπει να έχουμε συγκεκριμένες ώρες που δίνουμε το φαγητό στο ζώο, να το αφήνουμε για κάποιο διάστημα και μετά να το σηκώνουμε, αναλόγω και της ηλικίας βέβαια. Για να ξέρουμε καταρχήν εάν έφαε, να έχει σταθερές ώρες που ξεκινά ο οργανισμός το στομάχι να παράγει τα υγρά του, ούτως ώστε να γίνει η πέψη και να υπάρχει ένα αλφα πρόγραμμα στο ζώο, ούτως ώστε να μπορεί και ο ιδιοκτήτης να ξέρει ότι θα το πάρει περίπατον συγκεκριμένη ώρα, να κάνει τις ανάγκες του και να επιστρέψει πίσω. Εάν τρώει ανεξελεκτά, θα κάνει και ανεξελεκτά. Οπότε νομίζω είναι περισσότερο δουλειά του ιδιοκτήτη να το μάθει στο σκυλάκι παρά της μάνας. Αλλά έχουμε διαφορετικούς χαρακτήρες. Αυτό είναι το μαγευτικό. Μας μένουν πολύ λίγα λεπτά και έχουμε μία τηλεφωνική που περιμένει. Κυρία Μαρία, παρακαλώ, σας ακούμε. Κυρία Μαρία, δεν μας μιλά. Να σας ακούσω έτσι καταληκτικό σχόλιο. Ό,τι θέλετε θα πείτε. Πολύ σύντομα όμως. Απλώς θέλω να πω ότι ο καλύτερος ψυχίατρος του ανθρώπου είναι ο σκύλος. Σε όλες τις αρρώστιες, σε κάθε περίπτωση. Παρακαλώ. Το μήνυμα που θα ήθελα να δώσω είναι ότι υιοθετώντας ένα σκύλο, σώζεται μια ζωή. Αγοράζοντας ένα σκύλο, μια άλλη ζωή πεθαίνει στα καταφύγια. Πεθαίνουν στα καταφύγια. Πεθαίνουν στα καταφύγια, βέβαια πεθαίνουν στα καταφύγια. Αρρωστούν, πεθαίνουν, πεινούν. Υπάρχουν καταφύγια που δεν... Πολλοί κόσμος μας ακούει που μιλάμε και λέμε «Sorry, τελειώσες». Όχι, εντάξει. Προσθέτεις. Πολλοί κόσμος μας ακούει ότι λέμε «Σήμερα υιοθετήθηκε ένα σκυλάκι, κάναμε αυτό, κάναμε...» Δεν ξέρουν πίσω από την κουρτίνα τι συμβαίνει. Αρρωστούν τα σκυλιά, τα σκυλιά έχουν ανάγκες. Είμαστε πάρα πολύ λίγοι ενεργοί που είναι καθημερινά κάτω στο καταφύγιο. Ο κάθε εθελοντής έχει τη δουλειά του. Αλλά όσον αφορά τις ανάγκες των σκύλων, εμάς τουλάχιστον το καταφύγιο μας στη Μονή, κάθε μήνα έχουμε 7 με 8.000 ευρώ. Μπορείτε να το χάσετε αυτό, πώς ακουμπά πάνω στο... πώς ακουμπά το κεφαλάκι της πάνω στο παντελόνι. Πλάνο. Λοιπόν, είναι καταπληκτικό. Τα λέει όλα. Τα λέει όλα. Λοιπόν, 7 με 8.000 ευρώ τον μήνα έξοδα σύντησης, φαρμάκων κτλ. Δεν είμαστε οι μόνοι. Πολύ παρόμοια έξοδα έχουν και τα υπόλοιπα καταφύγια. Εγώ αυτό που θα ήθελα να ζητήσω από τον κόσμο που μας βλέπει και μας ακούει, ο κόσμος φοβάται το τι θα αντικρίσει να έρθει στο καταφύγιο. Χρειαζόμαστε εθελοντές. Αυτή όμως είναι πραγματικότητα. Είναι η πραγματικότητα. Και εγώ προσωπικά μας ρωτάνε πολλές φορές από πότε αρχίσατε. Από κούνια. Από τον καιρό που περπατούσαμε, τρέχαμε τα ζώα από πίσω. Αλλά το θέμα δεν είναι αν τα αγαπάς ή όχι. Το θέμα είναι, ναι, και εγώ όταν πήγα αρρώστησα. Κάνα 3 νύχτες να κοιμηθώ. Αλλά πρέπει να βρούμε τη δύναμη και να ότι κάποιος πρέπει να το κάνει. Κάτι πρέπει να κάνουμε για αυτό το πράγμα. Να μην φοβόμαστε. Δεν χρειάζεται να κάνουμε όλοι τα ίδια πράγματα με το ίδιο μέτρο. Ό,τι αντέχει ο καθένας. Ό,τι μπορεί, έστω και περπάτημα. Το έχουμε ανάγκη, το χρειαζόμαστε. Ένα βούρτσισμα του σκύλου, βόλτα. Το χρειαζόμαστε. Άμα γίνει όλη η Κύπρος εθελόντρια, όλοι γίνουμε εθελοντές, τότε θα ξημερώσει και ασπριμέρα. Να ξεφοβηθεί απλά ο κόσμος. Είναι παράκληση για όλα τα καταφύγια. Εμείς τουλάχιστον αυτό ζητάμε. Εθελοντές. Λοιπόν, φτάσαμε και το στο άλλο, τέλος. ένα ακόμη κάτι, έρχονται και Χριστούγεννα. Θέλω να αναφέρουμε ότι το σκύλο το παίρνουμε για να το έχουμε μια ζωή. Δεν είναι δώρο Χριστουγέννων, ούτε Πάσχα, ούτε γιατί θέλουν τα παιδιά. Δεν είναι δώρο.
έχει ψυχή, αισθάνεται, πονά. Οπότε δεν πρέπει να σκεφτούν τη ζωή τους τα επόμενα 10-15 χρόνια αν μπορούν να είναι υπεύθυνοι να αποκτήσουν ένα σκύλο. Το ακούμε πάρα πολύ συχνά. Έρχονται να διατήσουν, θέλουν τα μωρά. Πήγαινε, πάρτε ένα ψεύτικο με μπαταρίες όσο το παιδί. Δεν είναι παιχνίδι. Πρέπει οι γονείς να θέλουν πραγματικά και μετά αυτό πρέπει να καταλάβουν. Και να πηγαίνουν στα καταφύγια. Θα κάνουμε το καταληκτικό μας. Ναι. Λοιπόν, επειδή με ρωτήσατε 2-3 φορές το τι μπορεί να κάνει το πολιτικό κόμμα, σε λίγες μέρες. Όχι τι μπορεί να κάνει το πολιτικό κόμμα. Είπα ότι πρακτικά χαιρόμαστε και περιμένουμε δράση. Μάλιστα. Και η δράση ήδη έχει ξεκινήσει και να είναι και οι μη κυβερνητικές οργανώσεις έτοιμες. Θα κάνουμε μια δημοσιογραφική διάσκεψη στην οποία θα αποκαλύψουμε ποιοι είναι υπεύθυνοι τα τελευταία 10 χρόνια και θα λυθεί και το πρόβλημα των αδέσποτων. Μακάρι. Όπως επίσης και σήμερα μπορεί κάποια καταφύγια να μην είναι εδώ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλες τις μη κυβερνητικές οργανώσεις. Τα καταφύγια που είναι στο Δάλι, το Άργο, στη Λάρνακα, ο Παφιακός, με τους οποίους έχουμε επικοινωνήσει. Και σύντομα θα περιμένουμε και από το κρατικό κανάλι που έχει λόγο και ρόλο στα θέματα αυτά, είναι και η επιμόρφωση του κόσμου μέσα από αυτά τα προγράμματα. Να αρχίσουν, βέβαια καταλαβαίνουμε και το πρόβλημα το οικονομικό, αλλά θα πρέπει κάποτε κάποια στιγμή να έχουν ένα ειδικό πρόγραμμα, το οποίο υπάρχει πρόβλημα στο να μπει στο ορολογιακό πρόγραμμα των σχολείων τα θέματα της ευημερίας των ζώων, διότι είναι μεγάλο κόσμο. Τουλάχιστον να το κάνουμε. Στη συνέχεια ευκαιρία. Γιατρέ. Εγώ θα ήθελα να πω ότι μια και ζούμε σε μια κοινωνία γεμάτη στρες και με την κρίση το στρες είναι ακόμα μεγαλύτερο, πάρτε ένα σκυλάκι. Γιατρεύει τα πάντα και είναι πιο φθηνό. Από το καταφύγιο όμως. Από το καταφύγιο. Και είναι και αντιστρες. Υιοθετήστε ένα σκυλάκι, ναι, είναι αντιστρες. Και κάνει και τόσο καλό στα παιδιά, τόσο καλό δηλαδή. Σίγουρα. Και στους μεγάλους. Οι ευαισθησίες που αποκτά ένα παιδί μεγαλώνοντας με ένα σκύλο είναι απίστευτο. Και πειθαρχία, ευθύνη, η ανάγκη να είναι υπεύθυνο. Το να αγαπάς, να αγαπιέσαι, όμως οι γονείς πρέπει να το έχουν σωστά και όχι δεμένο έξω ή στην αυλή οπουδήποτε. Είναι αυτό που είπε και ο γιατρός και συμφωνώ απόλυτα μαζί του. Ότι ένα ζώο που ζει μαζί μας δίνει πάρα πολλά. Ένα ζώο που είναι παρατημένο έξω. Δεν ζητάμε να μπει στο κρεβάτι. Απλά ούτε ζητάμε να είναι στο. Για να μην νομίζει ο κόσμος ότι αυτό ζητάμε. Όχι, τώρα εγώ ναι, κοιμούνται μαζί μου. Κάποιος δεν θέλει. Επιλογή μου μαζί μου ότι ο κύκλος της συμπόνιας της αγάπης θα πρέπει να προεκταθεί προς όλα τα δημιουργήματα του Θεού. Ωραία. Αυτό είναι το καταληκτικότερο των καταληκτικών σχολείων. Λοιπόν, ο κύκλος της αγάπης πρέπει να επεκταθεί σε όλα τα πλάσματα της φύσης και της δημιουργίας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε για τους τηλεθεατές μας. Θα κάνουμε τη βόλτα μας μέσα στα Χριστούγεννα με τα παιδιά μας, στα καταφύγια, να γνωρίσουμε αυτή τη δουλειά, να γνωρίσουμε αυτές τις υπάρξεις και να δούμε αν είμαστε άξιοι και ικανοί να ευλογηθούμε με αυτή την αγάπη που είναι τεράστια. Όποιος δεν την έχει ζήσει δεν μπορεί να την κατανοήσει. Πάμε να κλείσουμε. Λίγες μόλις μέρες μας χωρίζουν από τη μεγάλη γιορτή των Χριστουγέννων και την αλλαγή του χρόνου. Ένας χρόνος δύσκολος για πολλούς που δεν πάβει να είχε τις καλές του στιγμές. Κάθε χρόνο τέτοια περίοδο όλοι γινόμαστε παιδιά και η χαρά πλημμυρίζει. Αυτές οι γιορτινές μέρες είναι μέρες αγάπης. Εξάλλου το νόημα της συγκεκριμένης περίοδου βρίσκεται στην αγάπη που μας φέρνει η γέννηση του Θεανθρώπου. Παρ' όλα αυτά, τα Χριστούγεννα και η Πρωτοχρονιά δεν πάβουν να αποτελούν για όλους γιορτή. Εμείς ρωτήσαμε τον κόσμο να μας πει πώς θα περάσει τις φετινές γιορτές και αν αυτές επηρεάζονται από την οικονομική κρίση. Αρχίσαμε βασικά τις ετοιμασίες για το γιορτινό τραπέζι. Επειδή ο καιρός είναι και δύσκολος με την οικονομική κρίση, θα προσπαθήσουμε να περάσουμε όσο καλύτερα γίνεται. Ξεκινήσατε ετοιμασίες για τις φετινές γιορτές? Όχι, περιμένουμε μωράκι. Ακόμα δεν έχουμε κάνει κάποια σχέδια. Πιστεύουμε όμως ότι θα το περάσουμε με παρέα, με την οικογένεια μας, με τους συγγενείς μας, τους φίλους μας. Ετοιμάσετε κάτι? Ακόμα οικογενειακά. Τα Χριστούγεννα φέτος με την κρίση πώς τα βλέπετε, ψώνια, αγορές? Συγκρατημένα. Ο κόσμος ότι μπορεί δια. Πώς θα περάσετε τις μέρες των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς? Οικογενειακά, με φίλους και καλή παρέα. Και εμείς οικογενειακά. Τα κλασικά, δηλαδή διασκέδαση με συγγενείς, φίλους. Εντάξει, μπορεί να τύχει ένα ταξιδάκι. Εγώ έχω ήδη προγραμματίσει ταξίδι στο Λονδίνο. Να περάσω με συγγενείς μου στο Λονδίνο. Άρα οικογενειακά. Ναι.
Όπως κάθε χρονιά, οικογενειακά, με φίλους. Θα περάσω με την οικογένεια μου, τους συγγενείς μου. Και όπως κάθε χρόνο με την οικογένεια, σπίτι. Υπάρχουν περιορισμοί σε ψώνια και εξόδους λόγω κρίσης? Δεν θα ξοδέψεις πάρα πολλά λεφτά, θα κάνεις ένα τραπέζι με τους συγγενείς σου, εντάξει, όμως λίγο πιο οικονομικά. Τα ψώνια μας είναι μειωμένα, αλλά εντάξει. Οι αγορές μας είναι περιορισμένες πλέον, παίρνουμε τα απαραίτητα. Δεν είναι εύκολα, αλλά πιστεύω να έρθουν χειρότερα. Εντάξει, έχει ανθρώπους που δυσκολεύονται. Ο κόσμος πιστεύω πρέπει να βοηθά, όσο μπορούν πρέπει να βοηθά ο κόσμος. Είναι δύσκολα από οικονομική άποψη, αλλά δεν είναι μόνο το οικονομικό. Έτσι υπάρχουν και άλλα πράγματα που καλό είναι να θυμόμαστε τα Χριστούγεννα. Το να έρθουν δύο φίλοι για παράδειγμα στο σπίτι και να πιεις ένα ποτήρι κρασί δεν θέλει πολλά λεφτά. Οι απαιτήσεις μας ως προς τους γονείς μας θα είναι πιο περιορισμένες και θα προσπαθήσουμε να μην επιβαρύνουμε και την ίδια την οικογένεια μας και τον κόσμο. Θα είναι εύκολες οι φετινές γιορτές? Φυσικά και όχι, αλλά θα προσπαθήσουμε να περάσουμε καλύτερα. Όλος ο κόσμος περιορίζεται. Δεν θα είναι όπως άλλες χρονιές, δεν θα έχουμε τόσες πολυτέλειες όπως άλλες χρονιές. Αν υπάρχει αγάπη, δεν χρειάζεται το χρήμα. Καλές γιορτές σε όλους λοιπόν, χωρίς ποτέ να ξεχνάμε το πραγματικό νόημα των ημερών.